Γεια σας. Σήμερα στην ατζέντα του κίτρινου τύπου τα θέματα ορισμένα τα υποψιάζεστε ότι θα τα θίξουμε, έτσι δεν είναι? Μην μου πείτε ότι έχετε καμία αμφιβολία ότι θα ασχοληθούμε με ένα-δύο συγκεκριμένα θεματάκια. Ξέρετε τις αδυναμίες μου. Ε? Και βέβαια επιφυλάσσεστε. Διότι αν διαβάσατε το πρώτο θέμα, είμαι μέλος της έκτας επαναστατών και σκοτώνω κόσμο. Δεν το διαβάσετε αυτό? Όσοι δεν το πληροφορηθήκατε, το μάθετε τώρα από την εκπομπή. Το υπόθεση της διαγραφής του Κακλαμάνη έχει ενδιαφέρον, διότι ο πονηρός Κακλαμάνης είδε ότι τα νούμερά του δεν ήταν πολύ μεγάλα και σου λέει, κάτσε να κάνω εγώ αντίσταση κατά τις αρχές, και κήρυξε το Αντάρτικο, μην ψηφίζοντα στο άρθρο 1 για τις τράπεζες του πολυνομοσχεδίου, με αποτέλεσμα να τον πετάξει απ' έξω ο Σαμαράς. Δεν λέω ότι το είχαν στήσει. Όχι. Γιατί η Νέα Δημοκρατία έχει το δικό της υποψήφιο. Αλλά είχε και τον Κακλαμάνη, ο οποίος σχολωμένος και από το όλο σκηνικό, ότι δεν ήταν ο μοναδικός υποψήφιος και ο επίσημος Νέας Δημοκρατίας, έκανε αυτό που έκανε και θέλω να πιστεύω ότι το έκανε εκ του πονήρου. Διότι πουλώντας τρέλα και επανάσταση στο Μαντρί, έχεις ελπίδες ο κόσμος να συνταχθεί κοντά σου και να πάρεις καμιά ψήφο παραπάνω. Ο Ηλία Καρέλη είναι ο Αλβανός, ο οποίος βαρυπινίτης, ο οποίος αφού σκότωσε τον αρχιφύλακα των φυλακών, βρέθηκε και ο ίδιος σκοτωμένος στο κελί του, πέθανε δηλαδή, αφού μετήχθη από τις φυλακές Μαλαντρίνου, στις φυλακές της Νιγρήτας. Ξέρετε, όταν σκοτώνει ένας άνθρωπος φυλακές, είναι φωνιάς. Όταν σκοτώνουν όμως τον φωνιά οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι, τότε αυτό μεταφέρεται λίγο πιο πέρα. Και έχουμε να κάνουμε με κράτος φωνιά. Και είναι ίσως το σοβαρότερο. Βαρύς ο πόνος της οικογένειας του θύματος στο αρχιφύλακα με δύο παιδιά, αλλά βαρύς και ο πόνος στην ψυχή κάθε δημοκρατικού ανθρώπου, όταν δικάζουν, καταδικάζουν και εκτελούν τις αποφάσεις τους οι σοφρονιστικοί φύλακες και χωροφυλάκοι, όπως λέγαμε παλιά. Δεν ξέρουμε ποιος, αλλά θα δείτε κατά τη διάρκεια του ρεπορτάζ με αποκλειστικές φωτογραφίες από τις τελευταίες στιγμές του, σε αυτό το κρεβάτι των φυλακών της Νιγρήτας, και θα καταλάβετε πάρα πολλά πράγματα, φωτογραφίες οι οποίες ήδη υπάρχουν στο πρωτοσέλιδο του zoogla.gr. Και βέβαια έχουμε και την φωνή του Στάθη Ψάλτη, ο οποίος στην προηγούμενη εκπομπή μου, προς το τέλος της εκπομπής, βγήκε και φώναξε το περίφημο «Πεινάω». Θέλω να πω ότι ο Στάθης Ψάλτης, παρότι αδύνατος πολύ, δεν πεινάει ακόμα στην κυριολεξία, διότι αν τον έβλεπε κάποιος, κύριε σκηνοθέτα, δείξτε τον. Είμαι κι εγώ αδύνατος, αλλά εκείνος παρά είναι. Αν τον δει κάποιος, θα πιστέψει ότι πεινάει ο άνθρωπος, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Ο Στάθης Ψάλτης περισσότερο συμβολικά φώναξε το «πεινάω», για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, πιστεύοντας ότι εκφράζει με τη φωνή του τις φωνές των συνανθρώπων μας, οι οποίοι κυριολεκτικά πεινούν τα τελευταία χρόνια. Και υπάρχουν άνθρωποι που πεινάνε. Θέλω λοιπόν να τον ευχαριστήσω που είναι εδώ κοντά μας σήμερα. Ευχαριστώ. Και δεν είναι μόνος του. Έχει έρθει μετά τη συζύγου του. Έλα, Χριστίνα, κοντά μας. Έλα να δει ο κόσμος ότι με τέτοια γυναίκα πώς να πεινάει ο Ψάλτης. Γεια σου, Χριστίνα. Ηθοποιός η Χριστίνα. Χριστίνα Ψάλτη. Πόσα χρόνια είστε, καμιά εικοσαριά μαζί? 18 το Μάιο, 6 Μαΐου. Ναι, αν πίναγες 18 χρόνια τώρα δεν θα υπήρχες φυσικά. Εγώ βλέπω ότι δεν πεινάς καθόλου, από αυτά που βλέπω δεν πεινάει η Χριστίνα. Εκτός και σου δίνει όλο το φαΐ και το δικό του και πεινάει εκείνος. Είναι απλόχερος, ναι, μου δίνει και το δικό του, το δίνει σε όλο τον κόσμο, μια χαρά. Να έρθεις λίγο προς τα δω, Χριστίνα μου. Ό,τι θέλετε. Να έρθεις προς τα δω για να... Έχω τράκ που με δίπλα σε. Σε μένα. Συγγνώμη. Ναι. Όχι. Εγώ, είστε και η αδυναμία της μαμάς μου. Τι να κάνω. Εντάξει, θα βρούμε καμιά μικρότερη να είμαι αδυναμία. Εντάξει, όχι τη μαμά. Ο Στάθης με σένα, ο Ψάλτης και εγώ με τη μαμά είναι βαρύ το φορτίο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει δεν το εκλαμβάνω ως προσβολή αυτό. Ίσα-ίσα με τιμά ιδιαίτερα η εμπιστοσύνη και η αγάπη της μαμάς. Ο Στάθης φώναξε αυτό το «πεινάω». Αυτό το περίφημο. Ήσαν μαζί, φαντάζομαι, στο σπίτι. Ναι.
Και τα χάσες. Εγώ πόνισα, δεν πείνασα εκείνη την ώρα. Αυτό είναι σίγουρο. Και μετά άρχισαν, μου λέει, να έρχονται να παίρνουν τηλεφωνήματα ο κόσμος για να τον βοηθήσει, να θέλουν να ζητάνε τον προσωπικό του λογαριασμό και τέτοια πράγματα. Μπορώ να σας πω γιατί πόνισα εκείνη την ώρα. Mm. Πόνισα γιατί κατάλαβα ότι ο Στάθης, επειδή παθιάζεται όταν μιλάει για τους άλλους και ειδικά ένα τόσο σοβαρό και θλιβερό θέμα, παθιάστηκε και πραγματικά τώρα είναι για γέλια, αλλά πάνω στην ταχύτητα του λόγου του δεν είπε ότι όταν πεινάει ο συνάνθρωπός μου, εγώ πεινάω. Το άφησε όταν πεινάει ο συνάνθρωπός μου και είπε «Εγώ πεινάω». Ωραίο, είναι ωραίο, είναι τεατράλε. Είναι η Ρέτσιτα, έχει αυτή τη μαγεία, η ηθοποία άλλωστε οι φίλοι μας το ξέρουν γιατί δεν ήρθε μόνος του. Είναι και άλλοι φίλοι ηθοποίοι εδώ, θα τους παρουσιάσουμε σε λίγο. Αξιόλογοι. Θα παρουσιάσουμε όλους τους προσκεκλημένους μου φυσικά, αλλά σε λίγο που θα κουβεντιάσουμε αυτό το θέμα, αργότερα δηλαδή, θα σου παραχωρήσω τη θέση μου για να καθίσεις αυτή τη... την άβολη λίγο καρέκλα, εν πάση περιπτώσει. Καθόλου δεν είναι. Μια χαρά δεν είναι. Για να συμμετέχεις και εσύ σε αυτή την ωραία κουβέντα. Ευχαριστώ, τιμή μου. Και δική μας τιμή. Θα πούμε σε λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χριστίνα Παπά, λοιπόν, είναι σύζυγος. Εντάξει, η οποία ήρθε για συμπαράσταση, μάλλον. Ποτέ δεν με αφήνει μόνο. Πάντα με συντροφεύει. Όπου και πηγαίνει. Μου έλεγε μέσα στο παρασκήνιο ότι ευχαριστώ το Θεό που μου την έστειλε, αλλά μου την έστειλε αργά. Και του λέω ευτυχώς, ναι, γιατί με το μυαλό που είχες θα την έστειλες πίσω στο Θεό. Ας την έστειλε νωρίτερα και συνεννοηθήκαμε. Λοιπόν, έτσι είναι. Μα έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Αποκλείεται ο Θεός να μην είναι σοφότερος από εμάς τα πλασματάκια του. Ο Γιώργος Κατρούγκαλος, θερματολόγος, είναι κοντά μας. Καλησπέρα σας. Μετά από αυτό το ευχάριστο διάλειμμα, κύριε Κατρούγκαλο, πάμε στα πιο δυσάρεστα. Η Ευαγγελία Κουμεντάκη, υποψήφια δημοτική σύμβουλο στο Βύρονα, κοινωνιολόγο και εγκληματολόγο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Ηρακλή Ρούπα, αναπληρωτή στο ΜΕΑΡΙ Οικονομικών του ΠΑΣΟΚ και οικονομολόγο. Καλησπέρα σα. Καλησπέρα. Ο Άρης Βασιλόπουλο, υποψήφιο δήμαρχο Φιλαδέλφεια Χαλκιδόνα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η Τριανταφυλιά Διαμαντοπούλου, μέλο του Εθνικού Συμβουλίου των ΑΝΕΛ και οδοντίατρο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και μπορεί και υποψήφια ευρωβουλευτή. Ναι, μπορεί. Ο Ανδρέας Κονδύλης, υποψήφιος δήμαρχος Αλίμου, δικηγόρος. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, υποψήφιε δήμαρχε. Μπορείς να φωνάζουμε και δήμαρχο δηλαδή μετά. Όχι, υποψήφιος είμαι προς το παρόν, οπότε να περιοριζόμαστε σε ό,τι έχουμε τώρα. Άμα πάρεις το χρήσμα της υποψηφιότητας, τότε όλοι φωνάζουν δήμαρχε μετά. Και πρόεδρε στην Ελλάδα είναι όλοι δήμαρχοι. Πρόεδρε και δήμαρχε. Σωστά. Ο κύριος Ψάλτης που ήδη τον παρουσιάσαμε. Ο Νίκος Διάγκος. Δύς, καλησπέρα. Τρεις συνάδελφοι, τρεις ηθοποιοί και ο Σπύρος Μπιμπίλας, ηθοποιός και ταμείο του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών, γραμματέας του Ταμείου Αλληλοβοηθείας. Και μάλλον και υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στον Πειραιά, αλλά το αφήνουμε ένα μάλλον γιατί. Και σύμβουλος στον Πειραιά. Σε λίγες μέρες. Και ο Στάθης Ψάλτης έχει πολιτική ιδιότητα, έτσι. Ναι, σύμβουλος στο Ζωγράφο. Στο Δήμο Ζωγράφο. Ναι. Υποψήφιος σύμβουλος. Βεβαίως. Υποψήφιος σύμβουλος. Δηλαδή, πρώτη φορά ασχολείστε με τα πολιτικά ή έχετε βάλει και άλλη φορά υποψηφιότητα? Είναι η πρώτη φορά που ασχολούμαι. Ποτέ δεν έχω ασχοληθεί γιατί δεν ήθελα να πέσω σε αυτούς τους βατράχους. Γιατί για μένα οι πολιτικοί μου θυμίζουν το έργο του Αριστοφάνη, οι βάτραχοι, οι οποίοι ζουν μέσα σε ένα βάλτο. Και το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι να κάνουν κοάξ, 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 κοάξ και τίποτα άλλο. Και κάτι άλλο. Αυτοί οι βάτραχοι, οι κυβερνώντες, δεν ξέρουν τίποτα άλλο παρά να σαλτάρουν. Όπως σαλτάρει ο βάτραχος, έτσι σαλτάρουν και οι πολιτικοί. Και ο ένας πάει στο άλλο κόμμα, ο άλλος πάει στο άλλο κόμμα, ο άλλος φεύγει, κάνει δικό του κόμμα, ο άλλος ξαναπάει στο κόμμα, ο άλλος ξαναχτίζει άλλο κόμμα, ο άλλος ξαναπηγαίνει πάλι εκεί. Δηλαδή είναι οι βάτραχοι του Αριστοφάνη που ζουν μέσα σε ένα βάλτο. Και αυτό το έργο έχει γραφτεί 450 π.Χ. Το συνδυάζω στην καθημερινότητά μας. Δεν ξέρουν τίποτα άλλο να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι παρά μονίμως να τάζουν
χωρίς να κάνουν χρόνια τίποτα, απολύτως τίποτα, και να μας έχουν φέρει αυτή τη στιγμή σε μία αδιέξοδο. Σε ένα αδιέξοδο. Γιατί, να σας πω, γιατί μέσα σε αυτήν την αθλειότητα και της μη αξιοπρέπειας που ζουν εκατομμύρια Έλληνες, είναι πολύ φυσικό όταν έχεις ευαισθησίες και πονάς τους συνανθρώπους σου, να αναγκάζεσαι να ζεις με τις καταστάσεις τους. Όταν λοιπόν πεινάει ο συνάνθρωπός μου, νιώθω ότι πεινάω κι εγώ. Γιατί ταυτίζομαι με το σύνολο όλων αυτών των ανθρώπων. Ωραία, για να ρωτήσω τώρα κάτι εγώ. Γιατί βεβαίως αρχίσαμε λίγο ανορθόδοξα, μπήκαμε κατευθείαν στο ψητό, αλλά δεν πειράζει. Και τι δουλειά έχετε εσείς με τους βατράχους που πηδάνε και τι? Φωνάζουν κουάξ. Δεν σας κατάλαβα, δεν σας άκουσα. Τι δουλειά έχετε στον κόσμο των βατράχων που φωνάζουν κουάξ και πηδάνε από νούφαρο σε νούφαρο? Εγώ είμαι από άλλη λίμνη. Λίμνη ψυχής. Λίμνη δροσοσταλίδες της καρδιάς μου. Α, ή θα πάτε να κάνετε τον Αριστοφάνη στους βάτραχους. Υπάρχει και αυτή η λύση. Διότι οι βάτραχοι μόνοι τους ζουν υπέροχα, ξέρετε, τα τελευταία χρόνια. Αλυτεύουν ελεύθερα, δεν τους ελέγχει κανένας, δεν έχουν εχθρούς, δεν κινδυνεύουν από κανέναν. Αυτό ακριβώς. Είναι ασφαλείς βάτραχοι. Ναι, εγώ είμαι καινούριος βάτραχος, αλλά από άλλη λίμνη. Δεν έχω καμία σχέση με βάλτο. Ευτυχώς ή δυστυχώς για αυτούς δεν έχω καμία σχέση. Λοιπόν, για να βάλουμε τα θέματα ένα-ένα. Λοιπόν, έχει σημασία, ο Αντώνης Σαμαράς διέγραψε τον Νικήτα Κλαμάνη χθες, όπως θα γνωρίζετε περισσότεροι, διότι στο άρθρο 1 του Πολυνομοσχεδίου δήλωσε παρόν, ουσιαστικά δεν το ψήφισε δηλαδή, και βεβαίως ακολούθησε η διαγραφή του, κάτι που δεν συνέβη για τον Γιώργο Παπανδρέου, που έκανε το ίδιο πράγμα και πολύ χειρότερο. Όπου βέβαια εκεί ακολούθησε ένας φοβερός καυγάς, τα γνωρίζετε φαντάζομαι από τα δελτία ειδήσεων περισσότεροι, πήγε στο γραφείο του Παπανδρέου ο Βενιζέλος και τάσπασε εκεί μέσα και ακούστηκαν πράγματα, επειδή ήταν και ο δικός μας κοινοβουλευτικός, σαν τον έχουμε να τον βγάλουμε. Το κοινοβουλευτικό μας συντάκτη έχει σημασία, διότι ακούστηκαν πράγματα ανομολόγητα σε βαθμό που αναγκάστηκαν οι αστυνομικοί να κάνουν πέρα. Δηλαδή, ύβρις άνευ προηγουμένου. Προφανώς ο κύριος Βενιζέλος αισθάνεται άβολα το τελευταίο καιρό, διότι δεν θα ήθελε από έναν άνθρωπο που είναι κοντά του να τον αμφισβητήσει την κρίσιμη ώρα του πολυνομοσχεδίου. Ο Παπανδρέου είπε ότι, λέγεται ότι είπε, φέρεται ότι είπε, ότι εγώ δεν μπορούσα να ψηφίσω αυτούς που με έριξαν, εννοώντας το χρηματοπιστωτικό σύστημα για τους τραπεζίτες. Έχει ενδιαφέρον πάντως αυτή η αντιπαράθεση και ο τρόπος με τον οποίο αντέδρασε ο Γιώργος Παπανδρέου. Εκείνο που δεν καταλαβαίνω με τον Νικήτα Κακλαμάνη είναι ότι αφού ψήφισε τα διάφορα μνημόνια, φρόντισε να αντιπαρατεθεί για το άρθρο 1 του πολυνομοσχεδίου. Δηλαδή, άμα φας το βόδι, τσακώνεσαι ποτέ για την ουρά? Είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό. Η στιγμή μάλιστα που επέλεξε να διαφοροποιηθεί από την κεντρική εξουσία, από το κόμμα του, το timing που λέμε είναι πολύ ενδιαφέρον, διότι όπως αντιλαμβάνεστε πουλάει τρέλα στους ψηφοφόρους ότι κοιτάξτε, εγώ κοντράρομαι με την κεντρική εξουσία, ελάτε να μου δώσετε τα ψηφαλάκια σας. Εμείς βέβαια είμαστε κακοήθεις και κακοπροαίρετοι ως δημοσιογράφοι και υποχθώνει οι τύποι οι οποίοι υπονομεύουμε τους καλούς αυτούς κυρίως. Γι' αυτό θα αφήσω την κουβέντα στους προσκεκλημένους μου και βεβαίως εκείνοι θα κρίνουν με το δικό τους τρόπο. Να δούμε το βίντεο. Η επιστολή την οποία μόλις έλαβα από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και πρωθυπουργό τον κύριο Αντώνη Σαμαρά ανακοινώνει στο σώμα τη διαγραφή του βουλευτή Α Αθήνας κ. Νικήτα Κακλαμάνη. Τριγμού στην κυβέρνηση προκάλεσε η ψηφοφορία της Κυριακής. Το πολυνομοσχέδιο πέρασε μεν, αλλά με παρενέργειες και απώλειες. Ο Αντώνης Σαμαράς διέγραψε τον Νικήτα Κακλαμάνη και έτσι η κοινοβουλευτική πλειοψηφία έμεινε με έναν βουλευτή λιγότερο. Αμέσως μετά τη διαγραφή του, ο Νικήτας Κακλαμάνης δήλωσε ότι δεν υποκύπτει σε πολιτικούς εκβιασμούς, δεν συμβάλλει στην καταστροφή κοινωνικών ομάδων και πρόσθεσε ότι δεν νομοθετεί με εντολή της Τρόικας.
αναφερόμενο συγκεκριμένα στο άρθρο 1, σημείωσε πως είναι δόλιο γιατί συνδυάζει την αποκατάσταση κάποιων αδικιών με την καταστροφή της δραχοκοκαλιάς της οικονομίας που είναι οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Επίσης, σημείωσε ότι το άρθρο 1 πλήττει την καρδιά της ιδεολογίας της παράταξης, όπως την καθόρισε το 1974 ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Αυτή την παράταξη και τις αρχές της δεν μπορεί να τις διαγράψει ο κύριος Σαμαράς. Τόνισε μάλιστα ότι κατά τη διάρκεια της συζήτησης στην Ολομέλεια, δεκάδες εκπρόσωποι επαγγελματικών κλάδων και ενώσεων συνομιλούσαν με βουλευτές της συμπολίτευσης στο περιστήλιο της Βουλής, ζητώντας τους να αποσύρουν διατάξεις και οι βουλευτές δήλωναν αδυναμία επικαλούμενη την Τρόικα. Ο Ευάγγελος Βενιζέλος τώρα κατηγόρησε σε δηλώσεις του τον Απόστολο Κακλαμάνη για πολιτικά παιχνίδια. Οξύτατη επίδεση όμως στον υποψήφιο Δήμαρχο Αθηναίων εξαπέλυσε και η Φωτεινή Πιπηλή. Αναφερόμενοι στις δηλώσεις του Νικήτα Κακλαμάνη περί Κωνσταντίνου Καραμαλή, η βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας δήλωσε ότι αν ζούσε ο Καραμαλής, αν μπορούσε να μετακινηθεί από εκεί που βρίσκεται, θα είχε σηκωθεί και θα τον είχε πλακώσει στις μπάτσες. Θα ζούσε ο Καραμαλής, μπορεί να τρώγει πιπηλή σφαλιάρες. Σίγουρα. Όχι μόνο ο Κακλαμάνης, για αυτά τα οποία κατά καιρούς λέει η καλή συνάδελφος, αλλά κανένας δεν μπορεί να ξέρει τι θα γινόταν αν ζούσε ο Παπανδρέου, αν ζούσε ο Καραμαλής, αν ζούσαν όλοι αυτοί. Προφανώς ζουν τα φαντάσματά τους. Διότι οι επερχόμενες γενιές Καραμαλίδων Παπανδρέου μόνο με φαντάσματα έμοιαζαν, αν κρίνει κανείς από αυτά που συνέβησαν μέχρι σήμερα. Και ο Απόστολος Κακλαμάνης έκανε το ίδιο, βεβαίως στηρίζοντας τον Γιώργο Παπανδρέου, στέλνοντας το μήνυμα στον Βενιζέλο ότι κοιτά, δεν μπορείς να διαγράψεις δύο, γιατί αντιλαμβάνεσαι πως μετά τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα και για την κυβέρνηση και για όλους. Έτσι την πλήρωσε ο Νικήτας Κακλαμάνης, ο υποψήφιος δήμαρχος Αθηναίων. Πώς το σχολιάζετε εσείς, κύριε Κατρούγκαλη, αυτό? Νομίζω ότι είναι προφανές, κύριε Ρεδεφιλόπουλε. Η κυβέρνηση μοιάζει με ένα ετοιμόρροπο σπίτι που υποστηλώνει ένα τοίχο που της φαίνεται ότι είναι ο πιο έτοιμος να πέσει και ξαφνικά η ρογμή εμφανίζεται στον απέναντι τοίχο. Από το γάλα. Το φοβόντουσαν, από τον κύριο Καλαμάνη τους ήρθε. Νομίζω δε ότι το timing ανταποκρίνεται ακριβώς σε αυτή τη συγκυρία. Δηλαδή, μην πω ότι τα ποντίκια εγκαταλείπουν το πλοίο, θα ήταν άδικο για τον κύριο Κακλαμάνη, αλλά οπωσδήποτε φαίνεται ότι δεν έχει προοπτικές αυτή η κυβέρνηση, ακριβώς γιατί δεν έχει ανταπόκριση στην κοινωνία. Αυτό είναι το βασικό ζήτημα. Όχι τόσο πολύ οι αριθμοί. Ο κύριος Παπαδήμος είχε μια θηριώδη κοινοβουλευτική πλειοψηφία 260 ευρώ με την κοινωνία. Απέναντι όμως δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Αυτό έχει νομίζω σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό εδραιωθεί το τελευταίο χρόνο, γιατί τα διέξοδα είναι προφανή σε όλους. Τώρα. Υπόθηκε ότι ο Τσίπρας έκανε το λάθος να υποβάλει την πρόταση Μομφής, η οποία δεν έγινε δεχτή ως προς το πρόσωπο του Υπουργού Οικονομικών, επειδή είχε υποβληθεί προκαιρού μια πρόταση Μομφής και δεν είχε παρέλθει ο απαραίτητος συνταγματικά χρόνος, τόσο ώστε να μπορεί να την επαναλάβει. Συμφωνείτε με αυτό? Θα σας πω για το τεχνικό κομμάτι, που ίσως να είναι το λιγότερο ουσιαστικό, και θα σας πω και τη γνώμη μου του πολιτικού. Το τεχνικό είναι σημαντικό, γιατί αν το τεχνικό είναι σημαντικό. Ξέρετε, όλοι οι συνταγματολόγοι που έχουμε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο εκτεθεί, όταν διατυπώνουμε μια άποψη για κρίσιμα θέματα της επικαιρότητας, έχουμε την υποψία ότι λέμε την άποψή μας επειδή αυτό ευνοεί τον πολιτικό χώρο που θέλουμε να βοηθήσουμε. Στο συγκεκριμένο ζήτημα όμως, ο συνάδελφός μου, ο Κώστας ο Χρυσόγονος, το 2003, στο βιβλίο του του Συνταγματικού Δικαίου που μοιράζεται στους φοιτητές, άρεσε ανύποπτο πολιτικά χρόνο, είχε πει αυτό που λέω και εγώ τώρα, και αυτός δεν μπορεί να κατηγορηθεί ότι το είπε τότε για να βοηθήσει το ΣΥΡΙΖΑ. Είπε λοιπόν το εξής. Ο κανονισμός της Βουλής, εξειδικεύοντας αυτό που λέει το Σύνταγμα, λέει ότι απαγορεύεται κατάθεση νέας όμοιας πρότασης δυσπιστίας. Άρα το ερμηνευτικό θέμα είναι τι σημαίνει όμοια πρόταση. Και έλεγε, ορθά κατά τη γνώμη μου ο Κώστας, ότι όταν έχουμε μία πρόταση μομφής που δεν στρέφεται κατά του συνόλου της κυβέρνησης όπως η προηγούμενη, αλλά κατά ενός μεμονωμένου υπουργού, δεν είναι όμοια. Αυτό το τεχνικό θέμα ζητήθηκε και η δική μου γνώμη την Κυριακή πριν κατατεθεί η πρόταση. Και πριν γίνει η πολιτική κίνηση, άρα δεν είχα δέσμευση από ένα τελεσμένο γεγονός, είπα ακριβώς την άποψή μου αυτή. Επί του πολιτικού, τώρα που είναι το ουσιαστικότερο, οι προτάσεις δυσπιστίας δεν κατατίθενται για να υπερψηφιστούν. Γιατί ξέρει οι αντιπολιτεύσεις ότι είναι λίγο ως πολύ εκείνη τη στιγμή εδρεωμένο το μέτωπο το πλειοψηφικό της κυβέρνησης. Γίνονται για να αναδειχθεί ένα πολιτικό θέμα. Και ειδικά στη συγκεκριμένη αυτή περίπτωση, να αναδειχθεί ότι δεν υπάρχει διάλογο στη Βουλή. Όλα περνούν και κρύβονται κάτω από το χαλάκι. Όταν συζητάει η Βουλή, γιατί πολλά πράγματα δεν συζητιούνται, 40 πράξεις νομοθετικού περιεχομένου έχουν περάσει. Ωραία. Την τριετία.
Το θέμα λοιπόν τίθεται ως εξής. Ήταν πετυχημένη η κίνηση του Τσίπρα να θέσει θέμα δυσπιστίας ως προς το πρόσωπο του Υπουργού Οικονομικών, διότι στην αρχή υπόθηκε, σχολιάστηκε ως γκάφα μάλλον η κίνηση του κ. Τσίπρα. Έπειτα όμως απέδωσε καρπούς, διότι αν θέλουμε να δούμε και το τεχνικό κομμάτι, όπως είπατε νωρίτερα, μιας κίνησης, η αντιπαράθεση, η διαγραφή του Κακλαμάνη, η κόντρα του Βενιζέλου με τον Γιώργο Παπανδρέου, και όλα αυτά, η διαφοροποίηση κατά του... τη διάρκεια της συζήτησης. Δηλαδή, ένα μεγάλο κομμάτι της συζήτησης ήταν πράγματι αρμοδιότητα της τέχνης του κ. Ψάλτη και όχι της δικής μου. Πραγματικά ως βάτραχοι συμπεριφέρθηκαν αρκετοί από την κυβερνητική πλειοψηφία. Με ένα ηταμό ύφος, κατηγορώντας μάλιστα και τους άλλους για ηταμότητα, έδειξαν πως δεν πρέπει να είναι η Βουλή. Μάλιστα. Κύριε Ρούπα, εσείς τι γνώμη έχετε? Εγώ έχω να πω το εξής. Όταν μιλάμε για διαδικασία του κανονισμού της Βουλής, θα πρέπει να σκεφτούμε ότι εάν είναι να μιλήσουμε για τυπικότητες, όταν τα σοβαρά θέματα τα οποία έχουμε μπροστά μας απαιτούν συνθέσεις και αντιθέσεις, αλλά αντιθέσεις επί της ουσίας, για να μπορεί να παραχθεί πολιτικός διάλογος, το να μένουμε σε ένα τερτύπι ότι αναφέρεται ότι η περίπτωση μεμονωμένου υπουργού μπορεί να επαναληφθεί η πρόταση μορφής, είναι σαν τις επαναλαμβανόμενες απεργίες των συνδικάτων όταν ένα δικαστήριο τις βγάζει παράνομες, για να βρούμε ένα προσχηματικό τρόπο να επανέλθουμε για να δημιουργήσουμε προβλήματα. Επί της ουσίας ήταν μια προσχηματική επικοινωνιακή διαδικασία του ΣΥΡΙΖΑ, κατά τη δική μου άποψη, γιατί δεν μπορούσε να έχει πολιτικό λόγο, ουσιαστικό πολιτικό λόγο, αντιπαράθεσης επί συγκεκριμένων θεμάτων. Δεν θα με βρείτε να έχω, να είμαι υπέρ της άποψης ότι 700 σελίδες νομοθετήματα είναι κάτι τα οποία μπορεί να παρουσιάζονται σε μία μέρα. Όμως οι συνθήκες είναι λίγο ιδιόμορφες. Ναι, θέλω να παρατηρήσω το εξής αυτά που λέτε, ότι υπάρχει και το τεχνικό μέρος, το οποίο είναι, όπως τα ψηλά γράμματα, ως λογαριασμούς ΔΕΗ και του ΟΤΕ και των συμβάσεων με τις τηλεφωνικές εταιρείες, όπου αν δεν τα προσέξει, στο τέλος ο λογαριασμός έρχεται αυξημένος. Θέλω να πω ότι το να παρακάμπτεις τα ψηλά γράμματα και να λειτουργείς πέραν των ορίων του συντάγματος, όπως αυτό καθορίζεται από τους νόμους, είναι λίγο επικίνδυνο. Δηλαδή, ως τεχνικό μέρος, ποιο θεωρείται αυτή τη στιγμή? Αποδοχή της πρότασης μορφής ή το κομμάτι του πώς παρουσιάστηκε το νομοσχέδιο? Να συζητήσουμε. Το ότι δεν απεδέχτησαν την πρόταση μορφής με τη δικαιολογία ότι είχε υποβληθεί κατά της κυβέρνησης, ενώ το Σύνταγμα ορίζει ότι η διαφορετική πρόταση μορφής, διαφοροποιημένη, μπορεί να ισχύει, θυμίζει λίγο έτσι αυτό που λέγαμε παλιά συνταγματική εκτροπή. Μου επιτρέπετε να πω το εξής, επειδή υπάρχουν και νομικοί εδώ. Η διαδικασία του πώς ερμηνεύουμε ορισμένα πράγματα έχει την ουσία της. Το τυπικό θέμα στην προκειμένη περίπτωση δεν αλλοιώνει το γεγονός ότι η συγκεκριμένη πρόταση μορφής στο όνομα του Υπουργού, που είναι η καθοριστική διαδικασία προώθησης νομοσχεδίου κυβερνητικής πολιτικής, δεν αλλοιώνει την πρόταση μορφή, τη διαδικασία πρόταση μορφής που έγινε πριν από μήνες λιγότερους των 6 μηνών, όπως προβλέπει το Σύνταγμα. Επί της ουσίας ενδιαφέρεται και ο πολίτης να αναγνωρίζει ότι επί της ουσίας τα νομικά τερτύπια και τα συνταγματικά τερτύπια, όπως προσχηματικά παρουσιάζονται στη Βουλή, δεν προσφέρουν στον πολιτικό διάλογο. Μάλιστα. Εγώ θα περίμενα τον κύριο Τσίπρα στον πολιτικό διάλογο να καθίσει επί της ουσίας με συγκεκριμένες προτάσεις και όχι με κορώνες εν είδη βατράχων, όπως πολύ ωραία έκανε την εισαγωγή του κύριος Ψάλτης, γιατί από ό,τι φαίνεται σήμερα το χρησιμοποιήσουμε πολύ το βάτραχο και το βάλτο. Έτσι. Γιατί άλλοι πηδάμε μέσα στο βάλτο, άλλοι προσπαθούμε να βγάλουμε κόσμο έξω από το βάλτο. Στην προκειμένη περίπτωση λοιπόν, να μπούμε στην. Συμφωνώ με τον κύριο Ρούπα ότι ο ουσιώδες δεν είναι τόσο πολύ η επίκληση των διατάξεων, γιατί πράγματι κάποιος με λίγο ενδιαφέρον τους παρακολουθεί. Το ουσιώδες είναι αυτό που είπατε, ότι η Βουλή το τελευταίο διάστημα δεν έχει μπορέσει να συζητήσει επί της ουσίας. Και γιατί ένα μεγάλο κομμάτι της ύλης έχει αφαιρεθεί με τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου και γιατί όταν συζητούνται σοβαρά νομοσχέδια, συζητούνται πάντοτε με τη μορφή του κατεπήγοντος. Δεν υπήρχε κάποιο ιδιαίτερο λόγο κατεπήγοντος για το τελευταίο νομοσχέδιο. Όχι, νομίζω ότι θα διαφωνήσω απόλυτα σε αυτό. Για πείτε, ποιος θα ήταν ο λόγος? Είναι σαφές ότι έχουμε Eurogroup, είναι σαφές ότι πρέπει να πάρουμε τη δόση. Η δόση είναι σαφές ότι πρέπει. Δύο λεπτά. Δεν είναι η δόση και τα συμπαραμαρτούντα και τα επακόλουθα της δόσης. Η δόση και η στήριξη του τραπεζικού συστήματος. Και αν τι σημαίνει για την επόμενη μέρα. Αν καθυστερούσε δύο μέρες συζήτηση, δεν θα πέραμε τη δόση. Ξέρετε πολύ καλά ως συνταγματολόγος ότι η σημειολογία των πραγμάτων, ειδικά στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε όπως είναι σήμερα, παίζει σημαντικό ρόλο. Όπως και επίσης και η ψυχολογία παίζει. Για λόγους συμβολισμού, όχι ουσίας ήταν άρα το θέμα. Σήμερα ο συμβολισμός ταυτίζεται και με την ουσία.
Καλός ή κακός. Όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, δεν θα είχαν κανένα ενδιαφέρον και δεν θα έχεις τον κόπο να το παρακολουθήσετε αν ενδιάμεσα δεν ρίχναμε για 2-3 πινελιές επί της ουσίας, διότι μετράει και η ουσία. Δεν είναι το τυπικό μέρος, είναι η ουσία. Ο καθένας παίζει το δικό του παιχνίδι. Και θέλω να πιστεύω ότι μέσα από αυτό το πολιτικό εντός εισαγωγικών παιχνίδι πρέπει να σκοπεύσουμε για να δούμε ποιος παίζει καλύτερα. Αυτό είναι το ζητούμενο. Για 30 φλόγκλου, να κάνω μια μικρή παρέμβαση να πω το εξής. Ότι συμφωνώ ότι όλα τα πράγματα είναι επί της ουσίας. Επί της ουσίας υπήρχε η κρίση. Επί της ουσίας υπάρχουν τα προβλήματα και επί της ουσίας πεινάει ο κόσμος. Είναι σαφές αυτό. Επί της ουσίας λοιπόν όμως πρέπει να καθίσουμε να συζητήσουμε για προτάσεις και όχι για το θεατρικό, αλλά με συγκεκριμένα πράγματα. Έχουμε μια ουσιαστική διαφορά. Ο κύριος Βενιζέλος και οι υπόλοιποι της κυβέρνησης δεν είναι άμυροι ευθυνών για την πείνα του κόσμου. Δεν θα τον αυτοί κυβέρνησαν. Εγώ λοιπόν δεν μπορώ να δεχθώ ότι ο δολοφόνος μου θα έρθει να με γιατρέψει αφού μου έχω σε 10 μαχαιριές 30 χρόνια πριν. Δεν μπορώ να απαντήσω γιατί κάνετε ένα βαρύ σχόλιο. Όχι, θα απαντήσετε. Επί σειρά 30 ετών. Όπως δεν μπορώ να ανέχομαι και αυτό το περί χρηματοπιστωτικού συστήματος το οποίο πρέπει να σωθεί. Διότι κυρίες και κύριοι πρέπει να μάθετε ότι τα διοικητικά συμβούλια και οι επιτροπές των τραπεζών είναι έτοιμες να παραιτηθούν. Ξέρετε για ποιο λόγο? Για να δανειοδοτήσουν τον κόσμο και να αρχίσουν να δουλεύουν οι επιχειρήσεις και να πάρει ο κόσμος λεφτά, έχουν βάλει, στέλνουν τις υποθέσεις του εισαγγελείς. Παίρνει ο εισαγγελέας την υπόθεση, του λέει: γιατί χρηματοδότησε τον ψάλτη το 1986, μα κύριε, ο ψάλτης το 1986 έβγαζε 1 εκατομμύριο την ημέρα. Πώς να μην του δώσω δάνειο? Το συγκρίνεις με τον ψάλτη που φωνάζει τώρα, πεινάω. Άλλος ήταν ο ψάλτης του 1996, άλλος είναι ο ψάλτης του 2014. Του χρηματοδότησα λοιπόν την παράσταση, το θέατρο, τη δουλειά, την επιχείρηση. Δεν γίνεται λοιπόν σε αυτά τα αμαρτωλά χρηματοπιστωτικά συστήματα, τα οποία δανειοδοτούσαν αφιδώς τους διάφορους καρχαρίες, οι οποίοι με τη σειρά τους αντί να επενδύσουν έβγαζαν τα χρήματα σε Ελβετίες και τώρα πεινάει ο κόσμος και εμείς πληρώνουμε τις αμαρτίες τους. Δεν γίνεται να μην τα αφήνεις και σήμερα να λειτουργήσουν ως χρηματοπιστωτικά ιδρύματα για να βοηθήσουν τον μεσαίο επιχειρηματία που είναι η ψυχή αυτής της οικονομίας. Και, ξέρετε, και δεν γίνεται να τους το λέω εγώ από την τηλεόραση εκεί να μην το καταλαβαίνουν και να είναι έτοιμες οι επιτροπές για τα δάνεια και τα διοικητικά συμβούλια των τραπεζών να παραιτηθούν. Και από ποια ευθύνη? Δεν γίνεται εισαγγελικό χρηματοπιστωτικό σύστημα, διότι έτσι δεν λειτουργεί. Άλλη δουλειά του εισαγγελέα, άλλη δουλειά του τραπεζίτη. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Στο πολιτικό θέμα θα επιστρέψουμε αργότερα, γιατί έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και από εδώ και πέρα πιστεύω ότι τα πράγματα ή θα οδηγηθούν σε ένα αδιέξοδο απόλυτο ή θα υπάρξει ανάταση. Δεν υπάρχει μέση λύση. Αυτή η βαλτώδης κατάσταση δεν μπορεί να συνεχίζεται, διότι δεν αντέχουν οι άνθρωποι, είναι απλό. Ή αρχίζει η ανάταση ή αρχίζει ο ζόφος και ο ψόφος. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα να συνεχιστεί έτσι, διότι όσοι δεν έχετε δει πόσο υποφέρει ο κόσμος, ή είστε αφελείς, ή δεν βγαίνετε από το σπίτι, ή έχετε κάποιο άλλο είδους αναπηρία. Δεν είναι ποτέ δυνατόν να μην έχετε πάρει χαμπάρι ότι εκτός από τους προσκεκλημένους μας που ακόμα και όταν φωνάζουν πεινάω, δεν πεινάνε. Ο υπόλοιπος κόσμος έξω υποφέρει πάρα πολύ. Κακό του κεφαλιού σας. Υπάρχει πρόβλημα, τεράστιο πρόβλημα. Και το πρόβλημα έγινε στο γεγονός ότι κάθε μέρα έχουμε απολύσεις. Κλείνουν εταιρείες, μικρές, μεσαίες. Ο Ανδρέας Πανδρέου, αν έκανε ο αείμνηστος Ανδρέας Πανδρέου, αν έκανε κάτι πολύ σημαντικό στη σύντομη πολιτική ζωή του, γιατί ήταν σύντομη, βιολογικά δεν άντεξε, πιστεύω ότι μπορούσε να προσφέρει περισσότερα σε αυτό το λαό. Και εννοώ ότι ακόμα και όταν ζούσε και ήταν πρωθυπουργός, δεν είχε ακμές τις πνευματικές και σωματικές του δυνάμεις σε βαθμό που θα μπορούσε να αντισταθεί απέναντι στους πειρασμούς και τις ανοησίες της αυλής του. Αν έκανε κάτι πολύ σημαντικό ήταν ότι ανέδειξε τη μεσαία τάξη. Μεσαία τάξη είναι η ψυχή των Ηνωμένων Πολιτειών. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, αν υποκλίνονται σε κάποιον γιατί πήγαν στον Άρη και στο Βεγγάρι, είναι η μεσαία τάξη.
ανέδειξε και χρηματοδότησε έστω και μέσα από το δανεισμό τη μεσαία τάξη, γιατί ήξερε ότι αυτό θα το ανταποδώσει η μεσαία τάξη. Ευτυχώς όμως, η μεσαία τάξη Ελλάδας είχε ζωή 20 ετών, κακοποιήθηκε από τις εκάστοτε κυβερνήσεις, παίχθηκαν παιχνίδια πολιτικά και δεν είχε την ζωή των όσων ετών υπάρχει το Αμερικανικό κράτος, χωρίς να λέω ότι αποτελεί μοντέλο για μένα η Αμερική, προς Θεού, έτσι, δεν εννοώ αυτό. Θαυμάζουμε τους καλλιτέχνες της, θαυμάζουμε τους αστροναύτες της, θαυμάζουμε το θέατρό της, το χορό της, δεν θαυμάζουμε εξωτερική πολιτική που δεν ταιριάζει σε όλους εμάς που θέλουμε να είμαστε Βαλκάνοι ή Νότιο Ευρωπαίοι. Το λέω προς άρση πάσης παρεξηγήσεως. Δεν θεωρείς κανένας ότι παίζουμε κανένα πολιτικό παιχνίδι. Αλλά αξίζει τον κόπο αυτά να τα ακούμε, να τα στοχεύουμε και να τα κουβεντιάζουμε. Διότι οι πολιτικές κουβέντες που γίνονται γύρω-γύρω είναι και ανούσιες, είναι κουραστικές. Δηλαδή, εγώ ανοίγω την τηλεόραση και την κλείνω αμέσως. Ξέρω τι θα πει ο επόμενος. Σημασία έχει να είσαι απρόβλεπτος. Πώς πας στην εκπομπή του Τριανταφυλόπουλου, ξέρεις πώς θα πας, δεν ξέρεις πώς θα φύγεις. Έτσι πρέπει να είναι μια εκπομπή. Δεν πρέπει να είναι ήρθαμε κύριοι, θα φύγουμε ατσαλάκωτοι. Όχι, γιατί έτσι δεν κάθεται ο άλλος να δει την εκπομπή. Πάντως, τα τελευταία 30 χρόνια έχουμε ένα παγκόσμιο πόλεμο κατά των φτωχών και της μεσαίας τάξης σε πλανητικό επίπεδο. Ακριβώς από τότε πάρχουν να εφαρμόζονται οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές και η μεσαία τάξη χάνει. Βεβαίως, διότι η ανακατανομή του πλούτου στενοχώρησε τους ισχυρούς, οι οποίοι αποφάσισαν να έχουμε πάλι πτωχοποίηση της μεσαίας τάξης για να έχουμε τους. Το 1% και αυτή είναι η ιστορία του καπιταλιστικού συστήματος. Βέβαια. Η μεσαία τάξη στην κρίση πάει η μεσαία τάξη. Ναι, καλή μου φίλη, αλλά κανένας δεν το λέει. Και δεν το λέει με απλά λόγια. Γιατί οι σπουδαίοι άνθρωποι, οι μεγάλοι ηγέτες, ο Αϊνστάιν έλεγε μεγάλες αλήθειες, λέγονται με απλά λόγια. Έτσι. Η μεγάλη του αλήθεια ήταν μια εξίσωση τριών λέξεων, πέντε αριθμών. Αυτό ήταν όλο και όλο. Δεν ήταν παραφιλολογία και αρλουμπολογία. Θέλω λοιπόν να πω ότι. Ο Αϊνστάιν είχε πει και κάτι άλλο, το οποίο μπορεί να συνοδευτεί στην πολιτική. Είπε τρία πράγματα με φοβίζουν. Το άπειρο, το σύμπαν και η ανθρώπινη βλακεία. Αυτή την ανθρώπινη βλακεία που έχουν οι πολιτικοί, αυτή με φοβίζει. Εμένα. Και αυτό που είχε πει ακριβώς είναι ότι δύο πράγματα είναι άπειρα. Πάγεται στο, το άπειρο και βλακεία. Και για το σύμπαν δεν είμαι απολύτως βέβαιος. Τι σχέση έχει η βλακεία με τον Αϊνστάιν, το άπειρον. Λοιπόν. Επίσης, βέβαια, είχε πει για τον σοσιαλισμό, Αϊνστάιν. Ακούστε κάτι. Το γιατί σοσιαλισμό. Το ότι αποτελεί το πολυνομοσχέδιο ουσιαστικά ένα καινούριο μνημόνιο, αυτό γιατί δεν το αναφέρουμε και δεν το έχει συνειδητοποιήσει ο κόσμος. Σας πω το ότι υπήρξε το κατεπήγον επειδή ακριβώς συμβαίνει αυτό. Επίσης, γιατί δεν συζητιέται και δεν το λέμε προς τα έξω. Γιατί είναι δυνατόν τώρα να μελετήσουν οι βουλευτές μας πάνω από 700 σελίδες. Μέσα σε τόσες λίγες ώρες και να μπορούν να έχουν άποψη, να ξέρουν τι ψηφίζουν. Κυρία Διαμαντοπούλου, καμία κοινωνία δεν ήταν ευχαριστημένη στην ιστορία από τους ηγέτες της. Αυτό, αν το σκεφτούμε, θα καταλάβουμε πολλά πράγματα. Ναι, αλλά βλέπουμε που μας έχουν οδηγήσει πλέον οι δικοί μας ηγέτες. Ακριβώς. Καμία όμως κοινωνία δεν πρέπει να ήταν. Στην πράξη κάποια πράγματα δεν υπάρχει θεωρία. Καμία κοινωνία δεν πρέπει να υπήρξε τόσο δυσαρεστημένη όσο η ελληνική από τους πολιτικούς της ηγέτες. Είπαμε ότι είναι φυσιολογικό να φθείρονται οι πολιτικοί, να στενοχωρείται ο κόσμος, να υπάρχει αυτή η εναλλαγή. Εντάξει. Καμία κοινωνία όμως δεν έφτασε στο σημείο να απαξιώνει σε τέτοιον βαθμό τους ηγέτες της, τους εκλεγμένους, δεν λέω για δικτάτορες. Γιατί όμως υπάρχουν. Ανέδειξε η ίδια κοινωνία, έτσι, να μην το ξεχνάμε. Τους ανέδειξε με διάφορα. Η κοινωνία βέβαια απογοήτευσαν πλήρως. Και αυτό να μην το ξεχνάμε, γιατί άλλα λένε πάντα προεκλογικά και άλλα πράγματα στην πορεία. Κυρία Διαμαντοπούλου, θέλω να πω στο σύντροφο εδώ πέρα ότι δυστυχώς με τα εκλογικά παιχνίδια και τις αλχημίες που έκαναν και τους εκλογικούς νόμους, φυσικά κατόρθωσαν να κυβερνάνε οι ίδιοι. Αλλά ξέρετε, αν γυρίσει λίγο ο τροχός. Δεν θα ξανακυβερνήσουν και πολύ πιθανό να μην υπάρξουν. Και διάβαζα προχθές, μου εκμυστηρεύτηκε ένας φίλος εκεί από μια εταιρεία δημοσκοπήσεων, Νέα Δημοκρατία και Πασόκ μαζί 13 για 3, όσο έβγαλε η διαδικτυακή ψηφοφορία. Προσέξτε τώρα, θυμάστε πόσο την αμφισβήτησαν. Τώρα έρχονται στα λόγια μας. Γίνονται εκλογές στη Γαλλία, άνοδος της δεξιάς και της ακροδεξιάς τρομακτική. Αυτή η μόδα. Δεν ξεκίνησε από την Ελλάδα, φυσικά. Είναι πολύ μικρή η Ελλάδα για να επηρεάσει την ευρωπαϊκή κοινότητα. Αυτή η μόδα έρχεται απ' έξω. Κάθε φορά λοιπόν που ανέβαιναν οι σοσιαλιστές, φώναζαν οι δικοί μας, άνοδος σοσιαλισμού θα έρθει και στην Ελλάδα, γιατί έτσι βόλευε.
Κάθε φορά που φώναζαν οι δεξιοί άνοδος των δεξιών συντηρητικών, θα έρθει και στην Ελλάδα, φώναζε Νέα Δημοκράτηση. Τώρα που υπάρχει τρομακτική άνοδος της ακροδεξίας, τι θα έρθουν εδώ, οι χρυσαυγίτες? Μα με την πολιτική λιτότητα. Αν έρθουν οι χρυσαυγίτες, ποιος έφερε, ο Τριανταφυλόπουλος, ο ψάλτης, τα θέατρα, οι ηθοποιοί, οι καλλιτέχνες, οι συνταγματολόγοι ή οι πολιτικοί με τις πράξεις τους? Επειδή η συζήτησή σας είναι πρόκληση, και θα πρέπει να, αλλά θα πρέπει να μιλήσουν και οι άλλοι, θα σιωπήσω. Αλλά είναι, έχει προκλητικότητα μέσα αυτό το οποίο. Εμείς δεν θέλουμε να σιωπάτε. Εμείς θέλουμε να σας ακούμε. Δεν θέλω να. Θα πρέπει να μιλήσουν και οι άλλοι. Προκλητικότητα είναι μόνο ανάπτυξη. Δεν είναι πρόκληση. Όχι, είναι πρόκληση για να αντιμετωπιστεί μια πραγματικότητα από εδώ και στο εξής. Γιατί είναι αλήθεια αυτά τα οποία λέμε. Και το πολιτικό σύστημα ευθύνεται για πολλά πράγματα. Αλλά να σας πω κάτι. Η πολιτική ιδεολογία είναι συγκεκριμένη. Εμείς δεν μπορούμε να παλύψουμε το τι είναι σοσιαλισμός, τι είναι φιλελευθερή οικονομία, τι είναι οτιδήποτε. Μπορούμε όμως να διορθώσουμε μέσα από τις εξελίξεις και να αναδείξουμε ορισμένα πράγματα λίγο διαφορετικά. Γιατί ο κύριος Ψάλτης ασχολείται με τα κοινά. Γιατί ασχολείται τώρα με τα κοινά? Γιατί θεωρεί ότι κάτι μπορεί να προσφέρει. Έστω με τον τρόπο τον οποίο εκείνος περιγράφει. Μάλιστα. Υπάρχει μια γενιά νέων πολιτικών που θέλουν να ασχοληθούν με τα κοινά. Φαντάζομαι όλοι εδώ στο τραπέζι είμαστε νέοι πολιτικοί. Θέλουν να ασχοληθούν με τα κοινά. Έχουν κάτι στη ζωή τους. Πρεσβεύουν κάποια πράγματα και θεωρούν ότι μέσα από την κρίση μπορεί να αναδειχθεί μέσα από την πολιτική του ιδεολογία κάτι το καινούργιο. Κοιτάξτε. Μπορεί να διαφωνώ με την κυρία Διαμαντοπούλου ή να διαφωνώ με τον κύριο Κατρούγκαλο, αλλά μπορούμε να καθίσουμε σε ένα τραπέζι να συζητήσουμε. Με συγχωρείτε, γιατί έχουμε μια είδηση από το Control και αυτά συμβαίνουν. Φυσικά γιατί είμαστε τυχεροί, όχι γιατί βρισκόμαστε στα βόρεια προάστια, αλλά γιατί συνήθως όλες οι αμαρτίες εκεί γίνονται. Πριν από λίγο λοιπόν, συναντήθηκαν σε ταβέρνα. Πού μου έχετε πει ότι συναντήθηκαν? Ο Πρωθυπουργός με τον Γιώργο Παπανδρέου στην Κηφισιά, σε ταβέρνα, έχουμε και φωτογραφία. Για να δείτε ότι είμαστε τυχεροί και τίποτα δεν κρύβεται. Να τα τερτύπια λοιπόν. Εδώ έτσι. Για να καταλάβετε ότι όλα αυτά είναι θέατρο που παίζονται στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και τα υπόλοιπα τα λέμε. Βέβαια θα στεναχωρηθεί ο κύριος Βενιζέλος, έτσι, ο οποίος θα ήταν πύραυλος. Τι παιχνίδι είναι αυτό και τι συνάντηση είναι η συνάντηση του Σαμαρά με τον Παπανδρέου, εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Αλλά θα έχουμε νεότερα σε λίγο από το ρεπορτάζ των συναδέλφων. Είναι διότι... βατραχο οικογένεια. Συγγνώμη που δεν λέμε τη ταβέρνα. Φαντάζεστε σε ποια ταβέρνα είναι οι περισσότεροι, αλλά πρέπει να κάνουμε εμείς πρώτο ρεπορτάζ και μετά να το πούμε στους υπόλοιπους συνάδελφους. Λοιπόν, είναι θέμα. Πάντως ο κύριος Ζούπας παίζεται ένα θεατράκι, υπάρχει ένα ψέμα. Η ελληνική κοινωνία έχει δυνάμεις και μπορεί να αναδείξει νέους ανθρώπους. Απλώς η δική μου άποψη είναι ότι τα δύο τουλάχιστον παλαιά κόμματα και όχι μόνο από πλευράς κομματικής, αλλά στη διαπλοκή τους με τις οικονομικές ελίτ, δεν έχουν πλάνα πια να προσφέρουν τίποτα. Και ιστορικά δείχνει η εμπειρία της ελληνικής πολιτικής ιστορίας ότι κάθε φορά μετά από κρίσεις της έντασης που περνάει αυτή τη στιγμή η χώρα, έχουμε μια πλήρη ανατροπή του πολιτικού σκηνικού. Ακριβώς γιατί αναδεικνύονται οι ζωντανές δυνάμεις της κοινωνίας. Και νομίζω ότι κάτι τέτοιο θα συμβεί. Να έρθω εσάς. Μόνο ο εγκληματολόγος χρειάζεται να δώσει ερμηνεία σε αυτή την υπόθεση. Ναι. Γιατί φαντάζομαι ότι έχετε άποψη. Τι κουβεντιάζετε με τους φίλους σας γύρω από αυτά τα θέματα? Δεν τα κουβεντιάζετε? Τα κουβεντιάζουμε. Απλά, όπως είπα και πριν, είναι μια πραγματικότητα που λες τι γίνεται. Πρέπει να πάρω θέση, να μην πάρω θέση. Και αν πάρω θέση, θα ακουστεί η φωνή μου τελικά? Και όπως είπατε και πριν, υπάρχει όμως, με αναφέρατε μεσαία τάξη. Μα τι είστε, πολιτικ, είστε με το ποτάμι μήπως? Όχι, δεν είμαι με το ποτάμι, απλά η παράταξη που κατεβαίνω. Το ποτάμι είναι πάρα πολύ συστημικό, δεν είναι πολιτικ. Παρένθεση. Εντάξει, το λέτε σε έναν άνθρωπο ο οποίος... Και συγκεκριμένα επειδή ήταν σήμερα στην περιοχή από την οποία κατάγεστε και εσείς και εγώ στην Πάτρα, αυτά τα οποία υπόθηκαν σε ραδιοφωνικό σταθμό της Πάτρας ήταν εξαιρετικά συστημικά. Είναι πιο συστημικά και εξαιρετικά μνημονιακά. Σαφέστατα μνημονιακά. Όπως σας μεταφέρω και... είδηση αυτή τη στιγμή και συγγνώμη που διέκοψα την συνομιλητρία. Ανταγωνίζονται τώρα με το Πασόκ ποιος είναι πιο συστημικός. Αναφέρατε για μια μεσαία τάξη. Σωστά. Έχουμε αναρωτηθεί εάν υπάρχει μεσαία τάξη. Εάν δημιούργησαν μια μεσαία τάξη που αυτή τη στιγμή έχει γίνει το ανώτερο τμήμα της κατώτερης τάξης. Και αν αυτό το ανώτερο τμήμα πόσο ακόμα θα κατέβει την κοινωνική σκάλα, εάν μιλάμε για κοινωνική σκάλα, και τελικά τα κατώτερα τμήματα που θα φτάσουν, θα είναι μόνο στο Πινάο ή θα είναι στο... Τη μεσαία τάξη επέτρεψαν να ταξιδέψει από τα 1200 κυβικά στα 2000. Μόλις ξεπέρασε τα 2000 κυβικά και πήγε στα 200, 200, 300, 2,5, είπαν μάγκες, κοιτάξτε, τόσα κυβικά δεν φτάνουν για όλους. Σας το λέω έτσι απλά. Και όμως έτσι έγινε. Η σημειολογία των κυβικών είναι πολύ σημαντική για την πολιτική και την οικονομική εξέλιξη έναν τόπο. Και πρέπει να σκεφτόμαστε
προκλητικά και έξυπνα για να είναι και συναρπαστική κουβέντα που κάνουμε. Πέρασαν η μεσαία τάξη της Ελλάδας, πέρασε πολύ γρήγορα στα 2.500 κυβικά. Σε σχέση με την μεσαία τάξη της Γαλλίας, της Ιταλίας, της Αμερικής. Σήμερα στην Ιταλία μιλούσα με έναν συνάδελφο δημοσιογράφο κάτω από την Νάπολη. Στις πόλεις, στις κομοπόλεις και τα χωριά υπάρχουν ουρές εκατοντάδων μέτρων από πεινασμένους σε συσίτια τα οποία δίδουν οι Δήμοι στην Ιταλία. Στο Μιλάνο μου έλεγε ο διευθυντής ελβετικού καναλιού, του κρατικού καναλιού, ότι γιατί εκεί από το Λουγκάνο μπαίνουν εύκολα στο Μιλάνο, είναι μια απόσταση Αθήνα και Φυσιά, ότι οι γιάπηδες με τις τσάντες ανοίγουν τους κάδους των σκουπιδιών το βράδυ για να βρουν φαγητό. Το πιστεύετε ότι αυτά συμβαίνουν στην Ιταλία? Παντού στην Ευρώπη. Ναι, αλλά σκεφτείτε ποια είναι η Ιταλία της μόδας, των αυτοκινήτων, των αεροπλάνων, των ελικόπτερων, των μηχανών, του κινηματογράφου, της τέχνης, των γραμμάτων, της όπερας. Δεν είναι μια Ιταλία σαν την Ελλάδα. Είναι της βαριάς βιομηχανίας η Ιταλία. Ναι, αλλά ο παγκόσμιος πόλεμος συμβαίνει παντού. Πάλι κατά των φτωχών, πάλι κατά της μεσαίας τάξης. Και ακριβώς για αυτό το πραγματικό δίλημα και στην Ελλάδα δεν είναι μνημόνιο, αντιμνημόνιο, αλλά νεοφιλελευθερισμός ή κοινωνικό κράτος. Απλώς εξειδικεύεται στην Ελλάδα. Πάμε να δούμε λίγο το κοινωνικό και το κράτος δικαίου, μάλλον. Γιατί υπάρχει και αυτό το κράτος δικαίου. Ο Βαρυπινίτης Ηλία Καρέλη, ο οποίος δεν λέγεται Ηλία Καρέλη, σήμερα θα μάθετε πώς λέγεται ο Αλβανός, κυκλοφορούσε με ψευδόνυμο στην Ελλάδα λόγω του ότι είχε μπει με άλλο όνομα, είχε απελαθεί και φρόντισε να επιστρέψει με άλλο όνομα, με διαφορετικό όνομα στη χώρα μας. Βρέθηκε νεκρός στις φυλακές της Νιγρήτας, όπου μετήχθη από τις φυλακές Μαλανδρίνου μετά την δολοφονία του αρχιφύλακα εκεί. Σύμφωνα με τον ιατροδικαστή, στο Βαρυπινίτη υπήρχαν σημάδια από ηλεκτροσόκ. Πέραν αυτόν που θα δείτε στις φωτογραφίες και θα φρίξετε τώρα την εικόνα του, το πώς ήταν ο άνθρωπος, είχε μία τρύπα στο στήθος και μία στο δεξί του χέρι. Οι οποίες τρύπες έγιναν μάλιστα σε διαφορετικό χρόνο. Σύμφωνα με τις πληροφορίες και τα στοιχεία που έχουμε, τα χτυπήματα, εκτός το ότι δεν ταυτίζονται χρονικά, δεν έχει βρεθεί από τι προέρχονται, διότι μεν μία έχει έγκαυμα που υποθέτουν ότι είναι από ηλεκτροσόκ, η δε άλλη πρέπει να είναι από κάποιο αιχμηρό όργανο το οποίο του έχωσαν στα χέρια του, στο σώμα του, δεν ξέρω πού. Αυτά τα. Και βεβαίως υπάρχουν και άλλα κατάγματα και ό,τι άλλο μπορεί να βάλει ο νόσος του ανθρώπου. Ήταν πολύ γυμνασμένος άνθρωπος και βεβαίως είναι αμέριστη η συμπαράστασή μας και η κατανόηση του πόνου της οικογένειας του αρχιφύλακα, ο οποίος είχε και δύο παιδιά. Δεν το συζητάμε αυτό. Αλλά για ποιο κράτος δικαίου μιλάμε όταν επιτρέπεται στους δεσμοφύλακες να αυτοδικήσουν, να αποφασίσουν, να δικάσουν και να εκτελέσουν έναν άνθρωπο για το όποιο αδίκημα, χωρίς αυτός να έχει περάσει μια δίκαιη δίκη, να έχει δικαστεί, να καταδικαστεί και να εκτίσει την ποινή που θα του επιβάλλει η πολιτεία δια των δικαστικών αρχών. Και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι κυκλοφορούν και τον σκότωσαν και αυτοδίκησαν και κυκλοφορούν ελεύθεροι, δεν είναι εξίσου εγκληματίας? Αυτό είναι το ερώτημα που θέλω. Αντέχετε να τα ακούτε αυτά? Εάν πάλι συναισθηματικά ταυτιστείτε με το θύμα, είναι πολύ εύκολο να δικάστε και να καταδικάσετε. Ο καθένας από εμάς, αν του σκότωναν το παιδί, θα άρπαζε ένα όπλο και τον σκότωναν το φωνιά του παιδιού του. Δεν το συζητάμε αυτό. Δεν είναι το ίδιο όμως ο γονιός, ο πατέρας, η σύζυγος, ο σύζυγος, τα εγκλήματα πάθους που λέμε και θυμού, με την εκτέλεση ενός κρατούμενου από τους δεσμοφύλακες διότι σκότωσε τον συνάδελφό τους. Αυτά μόνο στην Ελλάδα γίνονται και σε κάτι αφρικανικές δικτατορίες, κάτι δικτατορίες τέτοιες στην Κεντρική Αφρική. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Τα στοιχεία που σοκάρουν είναι αυτά που έρχονται στο φως της δημοσιότητας και αφορούν στις συνθήκες θανάτου του Ισοβίτη Ηλία Καρέλη στις φυλακές Νιγρήτας το βράδυ της 27ης Μαρτίου 2014. Σύμφωνα με τον ιατροδικαστή που εξέτασε τη σωρό του Ηλία Καρέλη, ο θάνατός του δεν προήλθε από παθολογικά αίτια, ενώ επιβεβαίωσε πως ο κρατούμενος είχε υποστεί βασανισμό. Εκτός από τα πολλαπλά κατάγματα και το κάταγμα στο στέρνο, ο ιατροδικαστής κ. Γεωργιάδης αποκάλυψε πως στη σωρό του Ισοβίτη Ηλία Καρέλη υπήρχαν σημάδια από ηλεκτροσόκ στην παλάμη του.
Μάλιστα, σύμφωνα με τον ιατροδικαστή, τα σημάδια και τα χτυπήματα, αλλά και το ηλεκτροσοκ, μπορεί να έγιναν και πριν από 4 με 5 ημέρες και μετά να επήλθε ο θάνατος. Όπως φαίνεται, ο Ηλία Καρέλη είχε δεχτεί χτυπήματα με σπυροειδή ράβδο, αλλά και βασανισμό με αποτέλεσμα να καταλήξει λίγο μετά την είσοδό του στις φυλακές Νιγρήτας. Σύμφωνα με πληροφορίες, από τα μέχρι στιγμή στοιχεία προκύπτει ότι τα χτυπήματα που έχει δεχθεί ο Ηλία Καρέλη δεν ταυτίζονται χρονικά. Δηλαδή, σε άλλο χρόνο φέρεται να έγινε το κάταγμα στο στέρνο και σε άλλο χρονικό σημείο να προκλήθηκε το έγκαυμα στην παλάμη του δεξιού του χεριού. Όπως υποστήριξε ο εκπρόσωπος των εσωτερικών φρουρών των φυλακών Ιγρήτα στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, υπάρχουν φωτογραφίες μέσα από τις φυλακές που αποδεικνύουν πως ο Αλβάνος Βαρυπινίτης είχε μεταφερθεί στις εκεί φυλακές κακοποιημένος. Παρότι του δόθηκαν φαγητό και ρούχα, αρνήθηκε να φάει, ενώ αντί να ντυθεί έβγαλε την φόρμα που φορούσε και έμεινε σχεδόν γυμνός, όπως δήλωσε ο κ. Κονσολίδης, και συμπλήρωσε. Εγώ πήγα το φαγητό του και του έδωσα ρούχα να ντυθεί. Όταν το ρώτησα αν θέλει κάτι, δεν μου απάντησε. Δεν έφαγε τίποτα, σηκώθηκε από το κρεβάτι 2 φορές και έβγαλε τα ρούχα του μένοντας σχεδόν γυμνός. Μετά ξάπλωσε. Το μόνο που έλεγε συνέχεια ήταν ότι για όλα αυτά ο εισαγγελέας και θέλω ένα σκηνί. Δεν μου απάντησε όταν το ρώτησα αν θέλει κάτι. Πρόσθεσε δε ότι ο κρατούμενος παρακολουθούνταν συνέχεια. Η ακινησία του μετά από κάποια ώρα κίνησε υποψίες. Ο αρχιφύλακας της υπηρεσίας μπήκε στο κελί του και διαπίστωσε ότι δεν κουνιόταν καθόλου. Αμέσως ειδοποιήθηκε το ΕΚΑΒ και διακομίστηκε στο Κέντρο Υγείας Νιγρήτας και στη συνέχεια στις 00:50 τα ξημερώματα στο Γενικό Νοσοκομείο Σερών, όπου και διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Τον εξέτασε ο διευθυντής εφημερεύων ιατρός, ο οποίος μετά από καρδιολογικό έλεγχο διαπίστωσε ασυστολία, δηλαδή τον θάνατό του. Ήταν ήδη νεκρός όταν μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, δήλωσε στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων και ο διοικητής του Γενικού Νοσοκομείου Σερών, Γρηγόριος Ευσταθιάδης. Μέχρι τις 7:30 το απόγευμα ήταν όρθιος και μετά τις άπλωσε. Γύρω στις 11 το βράδυ ενημερώθηκα από τον αρχιφύλακα ότι δεν κουνιόταν. Είχε αίματα πάνω του όταν ήρθε, του είπαμε να τον πάμε στο γιατρό, αλλά αρνήθηκε. Το απόγευμα δεν υπήρχε γιατρός στο κατάστημα, πήγαμε να του δώσουμε τις πρώτες βοήθειες, αλλά δεν μας άφηνε να τον πλησιάσουμε. Θα δείτε σε λίγο απίστευτο φωτογραφικό υλικό που έχουμε στη διάθεσή μας. Δεν είναι ευχάριστο, αλλά είναι μέσα στα πλαίσια του ρεπορτάζ και οφείλουμε να τα αναδεικνύουμε αυτά, διαφορετικά θα καταδύσουμε ένα πέραντο τρελοκομείο. Τη δική τους οπτική γωνία για τη δολοφονία του συγκρατουμένου τους, των συγκροτούμενου τους, όπως υποστηρίζουν το γεγονός του θανάτου Ισοβίτη Καρέλη, δίνουν οι κρατούμενοι των φυλακών Ιγρήτας, στις οποίες είχε μεταφερθεί μετά τη δολοφονία του υπαρχιφύλακα των φυλακών Μαλανδρίνου του Γιώργου Τσιρώνη. Μάλιστα, μέσα στην επιστολή χαρακτηρίζουν τον δολοφονημένο υπαρχιφύλακα ως βασανιστή. Εμείς φυλασσόμεθα. Αλλά υπάρχει και αυτό το στοιχείο, το οποίο πρέπει να το δείτε. Τεταμένο παραμένει το κλίμα στις φυλακές Νιγρήτας με τους κρατουμένους φανερά οργισμένους από το θάνατο του Βαρυπινίτη Ηλία Καρέλη, όπου σύμφωνα με σοβαρές ενδείξεις φαίνεται να είχε κακοποιηθεί πριν αφήσει την τελευταία του πνοή, ενώ με δημοσιοποίηση επιστολής τους δίνουν τη δική τους απάντηση για τα όσα συνέβησαν με το δολοφονημένο υπαρχιφύλακα των φυλακών Γιώργο Τσιρώνη. Σε επιστολή που υπογράφουν οι κρατούμενοι από τις πτέρυγες Β1, Β2, Γ1 και Γ2 των φυλακών Ιγρήτας, αναφέρεται ξεκάθαρα ότι ο δολοφονημένος υπαρχιφύλακας Γιώργος Τσιρώνης από τον Ισοβίτη Ηλία Καρέλη ήταν βασανιστής, ενώ υπογραμμίζεται ότι η δολοφονία του συγκρατούμενού τους έγινε με επαγγελματική ακρίβεια. Ειδικότερα η επιστολή αναφέρει: μετά το επεισόδιο στις φυλακές Μαλανδρίνου με το θάνατο του βασανιστή υπαρχιφύλακα Γιώργου Τσιρώνη, ο Ηλία Καρέλη οδηγήθηκε στον εισαγγελέα για να το απαγγελθούν κατηγορίες. Μετά το πέρας της ανάκρισης στις 27 Μαρτίου μεταφέρθηκε άμεσα στις φυλακές Νιγρήτας Σερών. Ο συγκρατούμενός μας, έτοιμος να δεχθεί τις συνέπειες του νόμου και να το επιβληθεί ποινή για το αδίκημα το οποίο έκανε, δικάστηκε ήδη σε θάνατο χωρίς να πάει δικαστήριο και είναι ήδη νεκρός. Η δολοφονία έγινε άμεσα και με επαγγελματική ακρίβεια. Ο Ηλία Καρέλη, χώρια τους μόλοπες, είχε και τρύπες στο σώμα του, μια στο χέρι και μια στην περιοχή του στέρνου,
οι οποίες φαίνεται να έγιναν με αιχμηρό αντικείμενο, πράγμα το οποίο δεν έχει δημοσιευθεί. Εμείς θέλουμε να γίνουν οι απαραίτητες ενέργειες και να εξακριβωθούν τα αίτια θανάτου του, όπως έγινε και με τον υπαρχηφύλακα. Επίσης ζητάμε να δοθούν στη δημοσιότητα όλες οι φωτογραφίες από τη στιγμή που εισήλθε στη φυλακή Νιχρήτας. Να βρεθούν οι υπεύθυνοι του ξυλοδαρμού και να καταδικαστούν οι δολοφόνοι του, όπως θα καταδικαζόταν και εκείνος. Από νέα στοιχεία που κυκλοφορήσανε από έναν εξωτερικό φρουρό και διάφορους εργαζόμενους κρατούμενους, στο χώρο εισερχομένων υπάρχουν ακόμα και τώρα κυλίδες αίματος και φαίνεται πλέον καθαρά ότι ο Ηλία Καρέλη ψιλοκοπήθηκε και στις φυλακές Νιχρήτας. Το μόνο που ζητάμε είναι η δικαιοσύνη και όχι φασιστικές ενέργειες σε στυλ βεντέτας. Είμαστε εδώ και θα σταθούμε αντιμέτωποι σε ό,τι θέλει να σταματήσει να ακούγεται η φωνή μας. Ας ενωθούμε λοιπόν όλοι πέρα από κάθε εθνικότητα και να αντισταθούμε στη Χούντα που επικρατεί εδώ και καιρό. Οι κρατούμενοι από τις πτέρυγες Β1, Β2, Γ1, Γ2 των φυλακών Νιχρήτας. Ναι. Και έχουμε και φίλους, φίλες, τηλεθεατές, άντρες, γυναίκες που γράφουν πάρα πολλά για αυτό το θέμα. Παίρνω τα μηνύματά σας, αλλά δεν μπορούμε να γίνουμε μια κοινωνία αυτοδικίας. Μια κυρία εδώ από τον Άγιο Δημήτριο λέει: εγώ τους λυπόμουν, αλλά τώρα που πήγα να με κλέψουν δεν τους λυπάμαι πια. Βαρέθηκα να υπομένω. Και είναι ανθρώπινο αυτό, να έχετε κουραστεί, να βαριέστε να υπομένετε. Δεν αντιλέγω, όμως πάμε να δούμε αυτό το συναρπαστικό έτσι ντοκουμέντο, το οποίο δείχνει, έχει αναρτηθεί εδώ και αρκετή ώρα στο Zoogla.gr, αλλά υπάρχει πολλής κόσμος που δεν μπορεί να παρακολουθεί στο διαδίκτυο. Αυτό είναι από το πρωτοσέλιδο του Zoogla.gr. Είναι και ο Χρήστος Μαζάνης στην τηλεφωνική γραμμή, ο οποίος έχει έτσι περισσότερα στοιχεία για το ρεπορτάζ. Να βλέπουμε τις φωτογραφίες και όχι εμένα, σας παρακαλώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τις φωτογραφίες και να συνδεθούμε με τον Χρήστο Μαζάνη. Αυτή είναι η φωτογραφία του. Εδώ ο άνθρωπος αυτός πρέπει να έχει φύγει από τη ζωή. Αλλά βλέπετε ότι το ένα μάτι είναι κατάμαυρο, δεν υπάρχει σχεδόν. Και βεβαίως είναι σκισμένο το φρύδι του πολύ βαθιά, τα χείλη του. Φαίνεται ότι έχει χτυπηθεί πάρα πολύ το πρόσωπο, όλη η δεξιά πλευρά του είναι όλη ένα αιμάτωμα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Πάμε στην επόμενη. Χρήστο Μαζάνη, μας ακούς? Ναι, ναι, Μάκη, σε ακούω. Εδώ βλέπουμε το μάτι αυτού του ανθρώπου, έτσι όπως το ακριβώς κατάντησαν οι ανθρωποφύλακες. Να αυτός θυμίσω ότι υπήρχαν και μαρτυρίες που τις είχαμε γράψει στο Zoogla.gr, που έκαναν λόγο για χτύπημα στο κεφάλι και συγκεκριμένα στο μάτι. Βεβαίως, και το σκίσιμο στο φρύδι από πάνω είναι πολύ βαθύ, φαίνεται γι' αυτό. Πάμε να δούμε την επόμενη φωτογραφία, Χρήστο. Λοιπόν, αυτές είναι οι φωτογραφίες, Μάκη, του Βαρυπινίτη, του Ηλία Καρέλη. Να πούμε όμως ότι το πραγματικό του όνομα δεν είναι Ηλία Καρέλη. Σύμφωνα με τα αλβανικά μέσα ενημέρωσης, το πραγματικό του όνομα είναι Κούντρετ Κούμες. Αυτό το όνομα γράφουν σήμερα τα αλβανικά μέσα ενημέρωσης. Είναι μια τακτική, όπως εξήγησαν καλά ενημερωμένες πηγές στο Zoogla.gr, που χρησιμοποιείται, είναι μια τακτική που χρησιμοποιείται από μετανάστες που έρχονται στην Ελλάδα. Κατά πάσα πιθανότητα κάποιοι οποίοι μπαίνουν παράνομα, δηλώνουν ένα άλλο όνομα και στη συνέχεια όταν τους πιάσουν και βγουν εκτός, ή όταν βγουν εκτός της χώρας και ξαναμπούν, δηλώνουν τότε το πραγματικό τους όνομα, προκειμένου να μην υπάρχει ποινικό μητρό. Ο οποίος Κούντρετ Κούμες, ναι. Ήταν και ιντερνετάκιας. Ακριβώς. Έτσι. Δηλαδή, στο ίντερνετ έβγαινε με το πραγματικό του όνομα και στις φυλακές ήταν γνωστός, στην Ελλάδα ήταν γνωστός με διαφορετικό όνομα. Και είναι και φωτογραφίες, Μάκη, μέσα από τις φυλακές, από διάφορες φυλακές στις οποίες βρισκόταν, τις οποίες χρησιμοποιούν πια και τα αλβανικά μέσα ενημέρωσης στα ρεπορτάζ τους. Μάλιστα. Εδώ είναι φωτογραφίες, κυρίε και κύριοι, από τις φυλακές, γιατί γύρισε προφανώς πολλά σοφρονιστικά καταστήματα εδώ στην Ελλάδα. Αυτός είναι ο άνθρωπος ο οποίος σκότωσε τον αρχιφύλακα και σκοτώθηκε λέγοντας, αφού τους είχε προειδοποιήσει ότι εγώ θα πάρω δύο ζωές. Φαίνεται αρκετά γυμνασμένος, Χρήστο. Ναι, είναι αρκετά γυμνασμένος και μάλιστα η ιατροδικαστής που έκανε την νεκροψία μας είπε ότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν κάπνιζε, δηλαδή ο πνευμονάς ήταν πολύ καθαρός. Και επίσης δεν είχε και κάποιο πρόβλημα με την καρδιά του. Αυτή η πληροφορία βγαίνει από την συζήτηση που κάναμε με την ιατροδικαστή. Και κάτι από το αστυνομικό ρεπορτάζ, το οποίο έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον, είναι ότι στην έρευνα για τις συνθήκες θανάτου του Ηλία Καρέλη έχει μπει και το εσωτερικό υποθέσεων.
οι αδιάφοροι της ελληνικής αστυνομίας, οι οποίοι εξετάζουν όλα τα ενδεχόμενα. Θα σου πω ότι χθες το μεσημέρι βρίσκονταν στην Ιταία, σήμερα στην Άμφισσα. Επίσης υπάρχει και κλιμάκιο το οποίο βρίσκεται και στις Σέρες, στις φυλακές της Κρήτας. Παράλληλα δηλαδή με την εισαγγελική έρευνα, τρέχει και η έρευνα από το ιστορικό υποθέσεων. Θεωρώ ότι αν χτυπήθηκε και στην Ιγρήτα, καταρχάς οι πρώτοι οι οποίοι πρέπει να φύγουν είναι οι διευθυντές των δύο φυλακών, δεν το συζητάμε. Αυτοί πρέπει να πάρουν δρόμο αύριο το πρωί, εάν υπάρχει κράτος δικαίου. Και αυτομάτως να βρεθούν οι δράστες, δηλαδή οι ανθρωποφύλακες, διότι περί ανθρωποφυλάκων πρόκειται, στις φυλακές Μαλανδρίνου και στην Ιγρήτα, ούτως ώστε να υποστούν τις συνέπειες του νόμου. Αυτό λέει το φτωχό μυαλό μου. Και βεβαίως ταυτίζομαι απόλυτα και κατανοώ, για το επαναλαμβάνω πολλές φορές, για να μην γίνει προϊόν εκμετάλλευση αυτή η θέση. Είναι θέση ενός κάθε πολίτη, ο οποίος θέλει να υπερασπίζεται την νομιμότητα. Η άλλη θέση, συναισθηματική, δεν έχει καμία σχέση με την νομιμότητα, ούτε με τη λογική. Μου θυμίζει τις γριές που πηγαίνουν στις κηδείες για να κλάψουν, χωρίς να έχουν καμία σχέση με τον πεθαμένο. Και βεβαίως όλοι γνωρίζετε ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχει γάμος χωρίς κλάμα και κηδεία χωρίς γέλιο. Αλλά αυτά εδώ είναι πράγματα που δεν μπορεί να συμβαίνουν. Και αρχίζω από εσάς, κύριε συνταγματολόγη. Είναι προφανές. Δεν πέθανε από τσιγάρο. Δεν έδιρε τον εαυτό του μέχρι θανάτου. Και ξέρετε, ο πολιτισμός μιας πολιτείας δεν κρίνεται από τον τρόπο που φέρνεται στους πρίγκιπές της, αλλά με τον τρόπο που φέρνεται στους παρείες της, στους εγκληματίες της, στους αδύναμους, στους φυλακισμένους. Και έχουμε σε αρκετά ευρωπαϊκά δικαστήρια και σε άλλα φόρα καταδικαστεί για τον απαράδεκτο τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το σοφρονιστικό μας σύστημα. Είναι επομένως θέμα νομικού πολιτισμού, δεν είναι ένα μεμονωμένο φαινόμενο. Επίσης υπάρχουν και φωτογραφίες από την κηδεία του που θα ήθελα να τις δείξουμε στον κόσμο, που βεβαίως εκεί το εκμεταλλεύτηκαν και διάφοροι εθνικιστές, πήγαν με τις σημαίες της Αλβανίας και δημιούργησαν και μια τέτοια ατμόσφαιρα. Όση ώρα μιλάμε, θα ήθελα να περάσουν και αυτές τις φωτογραφίες από το Zoogla.gr για να τις δει ο κόσμος και να πάω στην κυρία Κουμεντάκη. Είδατε την εικόνα αυτού του ανθρώπου? Την είδα, ναι. Απλά υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα τα οποία συνδέονται. Έτσι, αρχικά έχουμε ένα θήτη ο οποίος έγινε θύμα. Πρέπει να αναρωτηθούμε γιατί αυτός ο θήτης έγινε θύμα. Και εφόσον μπαίνει μέσα σε ένα σοφρονιστικό σύστημα, υποτίθεται ότι σοφρονίζεται κιόλας. Όταν αρχικά όμως δεν δείξαμε το κομμάτι που είπε, πρέπει να αναρωτηθούμε πώς βρήκε το αυτοσχέδιο όπλο για να επιτεθεί σε ένα φύλακα. Αν πάτε σε οποιοδήποτε σοφρονιστικό κατάστημα, θα μείνετε άναυδοι από την έκθεση που έχουν. Αυτό θέλω να πω. Εργαλείων που έχουν αφαιρεθεί από τους φυλακισμένους. Επομένως, θα φτάναμε ποτέ στο σημείο να μιλήσουμε για ένα θήτη που έγινε θύμα και ένα δεύτερο θύμα, το σοφρονιστικό υπάλληλο, εάν το σύστημά μας λειτουργούσε σωστά και σοφρόνιζε τους κρατουμένους του? Μάλιστα. Κύριε υποψήφιε δήμαρχε. Εγώ διαρωτώ με, μέσα σε μια φυλακή γίνονται συνέχεια φόνοι. Και πώς είναι δυνατόν να παραμένει ο διευθυντής των φυλακών στη θέση του? Είναι περίεργο. Δηλαδή, θα έπρεπε κάποιος να παρέμβει και να αλλάξει, να απομακρυνθεί προσωρινά τουλάχιστον ο διευθυντής από τα καθήκοντά του, όταν δεν ελέγχει το χώρο του. Έτσι είναι, τουλάχιστον. Κοιτάξτε, συμφωνώ απόλυτα με όλους τους προηγουμένους. Το ζήτημα είναι το εξής όμως, ότι είμαστε μια κοινωνία που είναι θυσμένη πλέον στη βία. Υπάρχει ένα στοιχείο, το οποίο νομίζω όλοι το έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Π.χ. θυμόμαστε τη διαπόμπευση των ορθωτικών γυναικών. Εμφανίστηκαν γυναίκες με τα πρόσωπά τους ακάλυπτα, οι οποίες ήταν ορθωτικές και του δώσαν στη δημοσιότητα τα πρόσωπά τους. Το αστείο είναι ότι κάποιες δεν ήταν ορθωτικές. Το αστείο είναι και αυτό. Ακριβώς. Δεν είναι αστείο. Το τραγικό. Τραγικό. Το αστείο εντός θυμόμαστε, θυμόμαστε επίσης πρόσωπα, το θυμάμαι σαν τώρα, σοκαριστικές εικόνες, στο Βελβεντό συλλήψεις υπόπτων για τρομοκρατία ή τρομοκρατών, δεν έχει σημασία αυτό, που να βλέπουμε τα πρόσωπά τους που να είναι διαλυμένα. Τρίτο, θυμόμαστε πέρυσι, πριν ακόμα αυτή η κυβέρνηση εξαπολύσει τον πόλεμο στη Χρυσή Αυγή, να υπάρχουν καταγγελίες για ξυλοδαρμούς και για βασανιστήρια και για ηλεκτροσόκ ακόμα και μέσα στη Γαδά και να βγαίνει ο ίδιος υπουργός δημοσίας τάξης και να τον συγκαλύπτει. Άρα λοιπόν εδώ πέρα, πέρα από το στοιχείο της βεντέτας, που είναι ένα στοιχείο που πιθανόν αν έτσι, δηλαδή ότι εκδικήθηκαν κάποιοι για το φόνο του αρχιφύλακα. Υπάρχει όμως εδώ πέρα και το στοιχείο της πολιτικής συγκάλυψης και της ανοχής
το οποίο έχει καλλιεργήσει αυτή η κυβέρνηση, η οποία συνδεόμενη και με την προηγούμενη κουβέντα, διοικεί τα τελευταία χρόνια με πολύ σκληρό αυταρχισμό. Μάλιστα. Και τι θέλω να πω. Αισθάνομαι τώρα πολύ μια απέραντη θλίψη, γιατί έχουν καταρακωθεί τόσο πολύ όλες οι αξίες. Και η μεγαλύτερη αξία που έχει καταρακωθεί είναι η ίδια αξία της ζωής. Στην καθημερινότητά μας όμως. Κανονικά θα πρέπει να γίνουν, ας πούμε, διαδηλώσεις για αυτό το πράγμα. Κύριε Μπιμπιλά, ηθοποιός σημαίνει φως. Εσείς λοιπόν, ναι, αλήθεια, άλλος δείκτης πολιτισμού για το πώς συμπεριφέρεται στους ηθοποιούς της μία κοινωνία. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, αλλά είναι δείκτης πολιτισμού, πώς θα το κάνουν. Από εσάς περιμένουμε να ακουστεί κάτι διαφορετικό, λοιπόν. Γι' αυτό από και είπα εσάς. Αυτό. Ναι, γιατί είναι, θεωρώ ότι είναι τραγικό να έχουν περάσει τόσες μέρες και αυτοί οι φωνιάδες να μην έχουν συλληφθεί. Και ούτε θα συλληφθούν. Μην το λέτε. Πολύ φοβάμαι. Δεν πρέπει να το λέμε αυτό. Γιατί είναι όπως είπε ο κύριος πριν, ότι είμαστε εθισμένοι στη βία η κοινωνία μας, είμαστε και στη διαφθορά. Και αυτό είναι, το ξέρουμε όλοι, το βιώνουμε στο πετσί μας. Κύριε Διάγκο, αυτό που λέτε είναι σωστό, αλλά να το αποδεχτούμε μυρολατρικά, να πούμε δηλαδή ότι αυτό συμβαίνει, άρα δεν μπορεί να γίνει κάτι άλλο. Όχι, πρέπει όλο το σοφρονιστικό σύστημα. Όλο πρέπει από την αρχή, είναι σαθρά κατασκευασμένο και το ξέρουμε. Το λέμε 30 χρόνια, Μάγκη, αυτό. 30 χρόνια. Δεν είναι μόνο τώρα. Να γυρίσουμε λίγα χρόνια πίσω. Όταν αυτός ο κύριος έβαλε τη χειροβομβίδα μέσα στο, στο φουστάνι ή δεν ξέρω τι φοράει. Ναι. Και συνάχτηκε η κοπέλα. Μέσα σε 3 μέρες αυτός ο άνθρωπος ήταν στη φυλακή και από ό,τι θυμάμαι μπήκανε, λέει, 5 γιωμάτοι άνθρωποι. Τον είχανε αλυσοδεμένο και ξαφνικά πέθανε από κάποιον ορό. Δεν είναι μόνο αυτό. Θυμάστε λοιπόν την εκπομπή που είχα κάνει με τον γιατρό του φυλακών Κορυδαλού. Ματέο, δεν θυμάμαι πώς το λέγανε. Ο οποίος έδειξε, ο Σωρίν Ματέο. Μπράβο, αυτός. Ο οποίος έδειξε πώς πραγματικά διοχετεύτηκε ένα άλλο φάρμακο στις φλέβες αυτού του ανθρώπου. Αυτό ακριβώς. Γιατί τότε το μεγάλο μυστικό, αν θέλετε να μάθετε ποιο είναι, ήταν το εξής απλό. Ότι συνεργαζόταν με τους αστυνομικούς, με αστυνομικούς, για ναρκωτικά και όπλα. Mm. Α, και αυτό. Mm. Αυτό λέμε. Μάλιστα. Καταλάβατε. Ωραία. Εντάξει. Αυτά τα στοιχεία έχουν δοθεί στις αρχές. Μακή. Αλλά τι μου λέτε τώρα. Εδώ πήγαν οι κασέτες στον Μπούλουγλου, στον εισαγγελέα, τότε με την παρέμβαση Εύερ, θυμάσαι τι έγινε. Και σηκώθηκε πάνω αυτός ο δίθεν πνευματικός κόσμος του τόπου, αυτή η υποκουλτούρα του λαού μας. Και μίλησε για τα τροθέντα δικαιώματα. Της ιδιωτικότητας από τον Τριανταφυλόπουλο για την κρυφή κάμερα, όταν ένας πατέρας είχε φέρει την κασέτα για το παιδί του και το ανήλικο παιδί του, το οποίο είχε συνευρεθεί με αυτόν τον κύριο και κάποιους άλλους εκεί πέρα, και οι κασέτες είναι στον εισαγγελέα. Και η πολιτεία, η οποία αυτά τα εγκλήματα κατά ανηλίκων τα έχει κάνει κατέγκληση, το επαναλαμβάνω, ρωτήσαμε τον κύριο, τον Μαγκάκη τότε, εσύ, ένας αγωνιστής της Δημοκρατίας, πώς είναι δυνατόν να ψήφισε ένα τέτοιο νόμο. Για να προστατεύονται, λέει, οι γόνοι των πλούσιων οικογενειών από τον εκβιασμό. Φανταστείτε που φτάσαμε στην Αγγλία και στην Γερμανία, στη Γαλλία. Ένα καλλιτέχνες οι οποίοι συλλαμβάνονται να έχουν κάνει τέτοιες πράξεις κατά ανηλίκων μετά από 15-20 χρόνια κλείνονται στις φυλακές. Και εδώ κατέγκληση είναι αδίκημα. Δηλαδή, αν δεν πάνε οι γονείς του παιδιού να καταγγείλουν το γεγονός και να γίνει μήνυση με κίνδυνο το παιδί να υποστεί έναν δημόσιο εξευτελισμό, που κανένας δεν πάει να το κάνει σε περισσότερες των περιπτώσεων, η κύριε αυτή είναι ανέγγιχτη. Καταλάβατε. Ναι. Παρέμβαση στο συγκεκριμένο θέμα. Το θέμα του σοφρονιστικού συστήματος δεν απέχει πολύ και από τη γενικότερη αναμόρφωση την οποία πρέπει να κάνουμε συνολικά. Mm-hmm. Ξεκινάει, είναι ένα παράδειγμα, το πολιτικό σύστημα. Ας μετεξελιχθεί και στο σοφρονιστικό σύστημα. Και επειδή έχει θέμα και με το η εγκληματικότητα, είναι άμεση προέκταση και της προβληματικής κατάστασης που βιώνει η κοινωνία γενικώς. Και η κοινωνία είναι και το μεταναστευτικό. Είναι πάρα πολλά θέματα τα οποία μπαίνουν μέσα στη διαδικασία αυτή. Πρέπει λοιπόν να αρχίσουμε να τα βλέπουμε ισορροπημένα. Και το ισορροπημένα τι σημαίνει. Ο ρόλος τον οποίο προσπαθεί να επιτελέσει και το κομμάτι της αστυνομίας, της επιβολής της τάξης κτλ. Γιατί πρέπει πάντα να κάνουμε και ένα παραλληλισμό τι γίνεται στα άλλα μέρη του κόσμου. Σε άλλα μέρη του κόσμου, αν πάρουμε για παράδειγμα τις ακραίες χώρες όπως είναι η Αμερική ή η Αγγλία, δεν τολμάς να πεις «Κιχ, σου έχει βγάλει το περίστροφο αστυνομικός και σε έχει καθαρίσει». Αυτή είναι η μία άκρη.
Άρα εκεί υπάρχει μια διαδικασία λίγο διαφορετική από τη δική μας, όπου κινδυνεύει ο αστυνομικός προ τη σύλληψής του. Αυτό όμως με το να το προεκτείνουμε από το να έχει ασυλία αστυνομικός ή ουσιαστικός υπάλληλος. Προ τη σύλληψής του. Δύο λεφτά. Είπατε κινδυνεύει ο αστυνομικός. Κινδυνεύει ο αστυνομικός προ τη σύλληψης του οποιοδήποτε εγκληματία. Γιατί ο εγκληματίας αν οπλοφορεί. Πού κινδυνεύει. Ο εγκληματίας αν οπλοφορεί, θα του ρίξει ο αστυνομικός, δεν έχει δικαίωμα να ρίξει. Στην Αμερική οπλοφορούν όλοι. Συγγνώμη. Στην Αμερική οπλοφορεί όποιος θέλει, και οι πιτσιρικάδες. Με άδεια όμως. Ορίστε. Με άδεια. Ναι, αλλά η άδεια δίδεται αφιδώς. Δηλαδή... Ναι, η κουλτούρα της Αμερικής δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να πάρουμε σαν παράδειγμα. Η κουλτούρα όμως του πώς υπάρχει ο σοφρονισμός στην Αμερική είναι μια διαδικασία. Υπάρχει μια οικονομική προσέγγιση και του σοφρονισμού ακόμα. Εάν λοιπόν δεν υπάρχουν τα μεγέθη και δεν υπάρχει οικονομική στήριξη των υπαλλήλων ή και της επιλογής, αν θέλετε, υπαλλήλων, γιατί το πώς επιλέγουμε το σοφρονιστικό υπάλληλο είναι μια διαδικασία. Καλώς. Το πώς έχει παιδευτεί ο άλλος να αντιμετωπίσει τον εγκληματία είναι επίσης μια διαδικασία. Πρέπει να τον παιδεύσουμε λοιπόν, γιατί έχουμε εδώ και Φτάξτε. Την κοινωνιολόγο. Έτσι. Ρωτήστε ποιοι δουλεύουν μέσα στα σοφρονιστικά Είπα, λοιπόν, ιδρύματα. Η εκπαίδευσή του και η επιλογή του είναι ένα θέμα. Σας το λέω ότι αυτή τη στιγμή σε κανένα σοφρονιστικό σύστημα στην χώρα δεν υπάρχει. Ο πρωθυπουργός και πρόεδρος κομματός σας είπε ότι κυκλοφορεί με εξάσφαιρα, απειλώντας την Τρόικα. Αλλά φαίνεται ότι ή τσούφιες ήταν οι σφαίρες ή δεν είχε άδεια οπλοφορίας. Φύγαμε από τις φυλακές, θέλετε να πάμε πάλι στην πολιτική συζήτηση. Ευχαρίστω να μπω στην πολιτική συζήτηση. Σας πονάει, αλλά... Την πολιτική συζήτηση. Σας πονάει, μην κάνετε παραλληλισμό μεταξύ εγκληματικότητος και της οικονομικής κατάστασης που βρισκόμαστε σήμερα, γιατί βλέπω ότι εκεί το πάτε. Σας πονάει, αλλά αν οπλοφορούσε χθες δεν θα του βγαίνει. Με πονάει να σου με πονάει αφάνταστα. Και μην νομίζετε ότι το να κάνουμε μια συζήτηση φιλοσοφική δεν έχει μια προέκταση του κάθε ένας πολίτης ο οποίος συμμετέχει. Γιατί προσέξτε, τουλάχιστον το δικό μου το μετερίζει, δεν είμαι πολιτικός. Πολιτικός είμαι πρόσφατα. 25 χρόνια κολλάω ένσημα. Ξέρω τι σημαίνει κοινωνία, ξέρω τι σημαίνει να δουλεύεις, ξέρω τι σημαίνει να υποστηρίζεις ανθρώπους και οικογένειες που δουλεύουν. Έτσι, για να τα δούμε τα πράγματα και λίγο σφαιρικά. Άρα δεν είναι μονόπλευρα. Προφανώς πονάω και προφανώς γίναν λάθη. Αλλά εδώ είμαστε για να τα διορθώσουμε, να συζητήσουμε όπως συζητάμε και με όσοι καθόμαστε κάτω να βρούμε κάποιες λύσεις έστω και μέσα από τις αντιθέσεις μας. Το σημείο σου νομίζω πάντως, κύριε Τρενταφυλόπουλε, είναι αυτό που είπατε. Ότι τίποτα δεν είναι φυσικό φαινόμενο, δεν είναι φυσική καταστροφή που πρέπει να την υπομείνουμε η διαφθορά. Και θα συμφωνήσω και με τον κύριο Ρούπο ότι χρειαζόμαστε μια συλλογική επανεκκίνηση. Πολύ συμφωνούμε σήμερα, κύριε Τρενταφυλόπουλε. Εγώ νομίζω ότι οι θέσεις σας δεν ταυτίζονται με το χώρο που φέρεστε να εκπροσωπείτε. Εγώ νομίζω ότι έχετε συνειδητοποιήσει κι εσείς όπως όλοι μας την ανάγκη της συνολικής επανεκκίνησης της ελληνικής κοινωνίας. Δηλαδή, και ότι γιατί δεν μπορεί να προχωρήσουμε... ότι ο χώρος που εκπροσωπώ γενικώ σαν πολιτική ιδεολογία δεν πιστεύει στην επανεκκίνηση. Γιατί αυτοί που μας δείξανε στα βράχια δεν μπορούν να μας βγάλουν από την κρίση. Κάνετε, αν επιτρέψετε, τον όρο είναι λίγο βαρύς, μια λάθος προσέγγιση. Λάθος, δεν μου αρέσει να το χρησιμοποιώ αυτό, αλλά στο εξής. Στο ότι ο χώρος είναι ένας. Μην κάνετε ταύτιση προσώπων με το τι εκπροσωπεί ένας χώρος και το τι πιθανώς να εκπροσωπήσουν άνθρωποι που θα συνεχίζουν να παιδεύονται ή να λειτουργούν μέσα στο Κυρία Διαμαντοπούλου, κάτι θέλετε να πείτε. Ναι, ήθελα να πω ότι αυτά που εκπροσωπούσαν αυτοί οι χώροι πλέον δεν τηρούνται από κανένα πρόσωπο, από τα πρόσωπα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή στους χώρους αυτούς. Έτσι, ούτε και ο κύριος Σαμαράς που έλεγε το 2010 ότι το μνημόνιο είναι το φάρμακο για τη δολοφονία της Ελλάδος και ξαφνικά το έδωσε έτσι ώστε υποτίθεται να σωθεί η Ελλάδα, γιατί τότε θεωρούσε ότι ο ασθενής, δηλαδή η Ελλάδα, αν πάρει το φάρμακο του μνημονίου, καταστρέφεται. Έκανε την κολοτούμπα του 2011 και βλέπουμε ότι πλέον τα πρόσωπα δεν αντιπροσωπεύουν τις κομματικές γραμμές ή αξίες που υπήρχαν από τις αρχές. Το ίδιο και στο δικό σας το κόμμα. Όταν ο κ. Παπανδρέου, λοιπόν, συνεννοήθηκε με τον κύριο Στρος-Καν και αλλίωσαν τα στοιχεία της Ελστάτ και μας έβαλε μέσα στο Δούνου του, δεν ξέρω τι εξυπηρετούσε και ποια συμφέροντα. Πάντως σίγουρα όχι τα εθνικά συμφέροντα της Ελλάδος, έτσι. Δηλαδή θα πρέπει να τα δούμε όλα αυτά και να δούμε πώς μπορούμε. Τον κόσμο. Ναι, μην το θέμα δεν είναι. Τα ίδια και τα ίδια. Ναι, και τα αλλά ίδια. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να βγούμε από αυτήν την νοοτροπία, την νοοτροπία της λιτότητας που έχουμε δει που μας έχει φτάσει. Προσέξτε, γιατί είμαστε στη φάση που παρά τα όσα προβλήματα. Και για να μην αναλύσουμε τώρα, να μπούμε σε οικονομικές θέσεις. Ναι, αλλά κάθε χρόνο. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Και κάθε φορά όταν πρόκειται να ψηφιστεί ένα μνημόνιο ή ένα νομοσχέδιο, πάντα υπάρχει το κατεπήγον. Πάντα υπάρχει ο εκβιασμός ότι αν δεν το κάνουν δεν θα μας δώσουν τα επόμενα χρήματα. Πόσο πια θα κορυδεύουν τον ελληνικό λαό και πού είναι αυτά τα χρήματα. Πηγαίνει τίποτα στην ελληνική κοινωνία. Πηγαίνει κάτι στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Έχει δει ο Έλληνας κάτι καλό μέσα από την πολιτική της λιτότητας που ακολουθείτε όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί να συνεχίσουμε να σας πιστεύουμε δηλαδή και να συνεχίσουμε την ίδια πολιτική. Σέβομαι την προσέγγιση στην πολιτική την οποία εκπροσωπείτε, όμως σας πω το εξής. Μα είναι αλήθεια αυτή. Πρέπει να περάσουμε. Επιτρέψτε μου. Ναι. Πρέπει να περάσουμε από τη φάση της κριτικής στη
στη φάση να καταθέσουμε κάποιες προτάσεις. Συμφωνήσαμε όλοι εδώ ότι ο πολιτικός λόγος πρέπει να αλλάξει. Ας καταθέσουμε λοιπόν προτάσεις. Να σας πω και κάτι. Κανένας δεν ήθελε ότι μπήκαμε στο μνημόνιο. Όμως θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε κάτι. Ο κόσμος σήμερα γυρίζεται και περιστοιχίζεται δυστυχώς μέσα από μια διαφθορά, αν θέλετε, του καπιταλιστικού συστήματος γενικώς. Δυστυχώς οι αγορές κυριεύουν. Είμαστε υποχρεωμένοι και λοιπόν. Και οι τραπεζίτες μαζί σας. Και η Μέρκελ την οποία. Μην το προσωποποιείτε, να μιλήσουμε εντάξει, λίγο Γερμανία, με δεδομένα. Ωραία. Φτάσαμε λοιπόν σε κάποια. Φτάσαμε σε μια κατάσταση. Ας δούμε, προσέξτε, δυστυχώς. Το αποδέχεστε όμως αυτό. Εγώ θα συμφωνώ με τη διαπίστωσή σας. Θα σας πράγματι έτσι όπως τα λέτε είναι. Δεν πρέπει να αλλάξουμε αυτό. Θα σας πω τι αποδέχομαι. Δεν πρέπει να φύγουμε πλέον από αυτόν τον κλειό των μνημονίων. Θα σας πω, έχουμε φύγει. Δεν το έχετε καταλάβει. Αλλά ψηφίστηκε νέο μνημόνιο. Ακριβώς πώς έχουμε φύγει. Δηλαδή με καινούρια μέτρα λιτότητας, ας πούμε, φύγαμε. Αντιλαμβάνομαι. Δηλαδή, κύριε Τεφιλόπουλε, προβάλλουν το γάλα για να καλύψουν όλα τα υπόλοιπα. Δεν πρόλαβα. Είπα, έχουμε φύγει και πέσατε όλοι να με φάτε. Δεν πρόλαβα να πω τι εννοώ. Και θα σας απαντήσω. Να απαντήσετε, αλλά γιατί έχετε δίκιο. Να μας εξηγήσετε. Θα μου επιτρέψετε λίγο. Το θέμα, ξέρετε ποιο είναι, να φέρνουμε κανέναν. Δώσανε τόση βαρύτητα στο γάλα για να μην καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται. Κυρία Μεροπούλου. Ναι. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Είναι απίστευτα τα θέματα που κρύβονται πίσω από το πολυνομοσχέδιο. Να φέρνουμε κανέναν. Να σας εκπλήσω λέγοντας ορισμένα πράγματα που ήθελα να μην έχετε σκεφτεί. Κάντε μου λίγο τη χάρη. Μπορεί κάπου να φέρνουμε μνημονιακούς, μη χυμάται πάνω τους φάτε όλοι μαζί, διότι δεν θα έρχεται κανέναν. Μια ορολογία, μην την συγχαίουμε με μια πραγματικότητα και με το τι σημαίνει να αντιμετωπίζουμε προβλήματα. Έτσι, είναι κακό να συζητάμε για μνημονιακούς αντιμνημονιακούς σήμερα που μιλάμε. Λοιπόν, έτσι, το θέμα μας ήταν άλλο. Την κουβέντα την πήγατε στο τελευταίο τμήμα της που θα έχει σχέση με το πεινάω. Πώς καταφέρατε τώρα από το κράτος δικαίου να περάσετε στο μνημόνιο πάλι, δεν μπορώ να το καταλάβω. Γιατί να αλληλένετε ακριβώς αυτό. Δυστυχώς, κρίνομαι ένοχος από την προσέγγιση αυτή και το ξαναέρχομαι από το θέμα. Θέλω, επιτρέψτε μου λίγο να στείλω ένα μήνυμα στον κόσμο που μας παρακολουθεί, γιατί υπάρχει μια βροχή από μηνύματα ότι φωνάξτε και τη χείρα του αρχιφύλακα, ασχολείστε με τους Αλβανούς, κανένας δεν ασχολείται με το φωνιά του αρχιφύλακα. Καταρχάς δεν είναι αστυνομικός, έτσι. Είναι δεσμοφύλακας, αρχιφύλακας, σοφρονιστικός υπάλληλος. Να μην τα συγχαίρετε, δεν πρόκειται περί αστυνομικών. Δεύτερον, θα τη φωνάξουμε τη γυναίκα αυτή που έχει δύο παιδιά και που έμεινε στον δρόμο. Φυσικά και έχει και τη συμπόνια μας και τη συμπαράστασή μας. Πιστεύει κανείς σας? Γιατί κάνετε αμέσως κερκίδα όταν βγαίνει τέτοιο θέμα? Αλλά είναι τραγικό οι σοφρονιστικοί πάλι να εκτελούν έναν φυλακισμένο προκειμένου να εκδικηθούν για την δολοφονία του συναδέλφου τους. Αυτά, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι απίστευτα πράγματα. Δεν μπορούν να συμβαίνουν. Άλλο ο φωνιάς, άλλο το κράτος. Το κράτος φωνιάς δεν μπορεί να υπάρχει. Γιατί ποιος θα το δικάσει? Τα λέω στα κύριε σταγματολόγια. Έτσι είναι. Μήπως είμαι υπερβολικός. Το κράτος είναι πρώτος δολοφόνος. Από το διαφωτισμό και μετά το ξέρουμε ότι η νομιμοποιημένη βία για να είναι νόμιμη δεν πρέπει να βγαίνει έξω από τα όρια του νόμου. Απλό είναι. Και επειδή είμαι από προπάπο διαφωτιστή των Κοραή, είμαι από το γένος Κοραή όπως γνωρίζετε, οι Κοραίδες δεν είχαν ούτε ιερό ούτε όσιο. Πίστευαν μόνο στη γνώση, την επιστήμη και την πατρίδα τους. Στην πατρίδα όμως πίστευαν. Έτσι. Δεν ξέρω αν υπήρχαν σήμερα διαφωτιστές και φιλικοί, εάν θα δέχονταν αυτή την κατάσταση του μνημονίου. Αν θα ψήφισαν για τη σωτηρία της πατρίδος. Διότι ο κ. Βενιζέλος είπε ότι δεν γινόταν αλλιώς. Θα είχαμε μια άτακτη πτώχευση και θα είχαμε μια. Μια κατάσταση. Ορίστε. Ξαναπάτε την κυβέρνηση. Ξαναπάτε την. Με συγχωρείτε, αλλά είναι συμπαθιά μου. Άλλωστε, φαντάζομαι ότι δεν έχει την ευκαιρία να βλέπει τόσο σημαντικές ειδήσεις από τα άλλα κανάλια, τα συστημικά. Το να δεις τον Παπανδρέου να τρώει κρυφά το βράδυ σε μια ταβέρνα με τον Πρωθυπουργό. Την επόμενη μέρα που του τάχωσε ο Βενιζέλος και έγιναν μαλλιά κουβάρια, αυτό κάτι σημαίνει. Υπάρχει κάποια προδοσία μέσα στους κόλπους τη συγκυβέρνηση. Συγκυβέρνηση, συμφέρονται γι' αυτό. Βεβαίως, άλλο κανάλι θα το είχε κάνει αυτό πύραυλο τώρα. Θα γινόταν τη Μουρλή εδώ πέρα. Φτιάχνουν το καινούργιο σενάριο τώρα. Βλέπω δεν μιλάτε καθόλου γι' αυτό. Εγώ είπα να μην σας διακόψω, γιατί μετά θα μου βάλετε πάλι χέρι. Να μην συζητάω για τα πολιτικά. Είδα ότι μείνατε άναυδος βλέποντας το ρεπορτάζ. Γι' αυτό. Ευνηδιαστήκατε, γιατί δεν είστε ειλικρινείς. Όχι, θα είμαι ειλικρινής και να σας πω το εξής. Αυτή η πολιτική προσέγγιση και η πολιτική κουλτούρα δεν με ενοχλεί. Ασχέτως αν υπάρχουν διαφωνίες. Αυτή περισσότερο θα ήθελα να βλέπω μια τέτοιου είδους πολιτική κουλτούρα παρά η πολιτική
να ανταλλάσσουν κορώνες χωρίς επί της ουσίας να έχουν συγκεκριμένη πολιτική τοποθέτηση. Καλώς έγινε ή έγινε, δεν ξέρω τι συζητάνε, εν πάση περιπτώσει εκτός. Η ουσία του θέματος είναι πώς νομοθετεί η Βουλή και πώς λειτουργεί η Βουλή. Γιατί το τι κάνουν σε μια ταβέρνα. Μα δεν νομοθετεί πλέον η Βουλή. Νόμοι έρχονται έτοιμοι και μόνο προσυπογράφουν. Δεν υπάρχει. Πέστε μου πού θέλετε να πάω τη συζήτηση για να μπορώ να απαντήσω. Μα να τα λέμε τα πράγματα έτσι όπως είναι. Νομοθετεί πλέον η Βουλή. Μεταξύ μας, επειδή γνωρίζω κάποιες λεπτομέρειες, η Επιτροπή η Ελληνική κάποια στιγμή το στάχωσε στις Βρυξέλλες και σηκώθηκε έφυγε από το συνάντηση και πήγαν στο ξενοδοχείο και τους είπανε επιστρέφουμε στη Δραχμή, γεια σας. Θα δεν τα ξέρει ο κόσμος. Και οι δικοί μας κοντράρισαν πολύ, αλλά υπέκυψαν όμως. Δεν μπορούσαν να είναι υποκύψουν. Και την κόντρα έπρεπε να την κάνει ο Παπανδρέου και ο Καραμανλής στην ώρα της. Τότε που τα πλοκάμια των χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων ήταν μπερδεμένα με το δικό μας και δεν μπορούσαν να κάνουν πίσω και να πούνε ότι αρκεί. Αντί να εκτελέσετε έναν λαό και να δημιουργήσετε μία συντεταγμένη πτώχευση, έτσι, να δημιουργήσουμε έναν συντεταγμένο ορθολογισμό της ελληνικής οικονομίας, χωρίς να σκοτώνουμε τον κόσμο. Το άλλο το καινούργιο το ακούσατε, μπορώ αυτό που είπε ο κ. Σόιμπλε πριν από μια εβδομάδα. Είναι σημαντικό λοιπόν, αυτό, πρέπει να το ξέρουμε. Να το πω και αυτό γιατί είναι σημαντικό. Πόσες φορές έχετε βγει στην τηλεόραση. Πριν από μια εβδομάδα. Να σας όχι, πείτε μου πόσες φορές. Πόσες φορές έχετε βγει στην τηλεόραση. Τρεις, τέσσερις, πέντε. Σε βάθος χρόνου βέβαια, έχω πολύ καιρό να βγω. Σας βλέπω, φιλικός Άδωνης Γεωργιάδης θηλυκού γένους. Λοιπόν, είμαι πολύ μαχητική και επειδή πρόκειται μάλλον να, όπως σας είπα, πολύ πιθανό να είμαι υποψήφια στην Ευρωβουλή, θα πρέπει να είμαι και μαχητική, δεν γίνεται αλλιώς. Πώς θα βγούμε στην Ευρώπη. Πολύ το επαναλαμβάνετε πρέπει αυτό. Αρκεί της απόψης, και σας εύχομαι να εκλεγείτε, αρκεί της απόψης που θα εκπροσωπείτε όταν πάνε στην Ευρωβουλή, να έχουν μια συντεταγμένη προσέγγιση ως προς τι σημαίνει ευρωπαϊκό γίγνεσθε και μια συνειδητοποίηση του τι σημαίνουν ευρωπαϊκές ισορροπίες, γιατί ο κ. Τριανταφυλόπουλος είπε θα ήταν πάρα πολύ εύκολο να συζητήσουμε να μπούμε στη Δραχμή, να διαπραγματευτούμε όταν ακόμα όντως ήταν περιπεπλεγμένα τα πράγματα, έτσι, τα ομόλογα, τα ελληνικά, τα μέσα στο σύστημα. Εγώ θα κάνω ένα παραλληλισμό λέγοντας το εξής, γιατί είναι και μία παρατέταρτο το βράδυ και πιθανώς ο κόσμος να μην θέλει να ακούσει το εξής. Την κρίση του 1929-1933 που λέγαμε, έκανε 6 χρόνια να περάσει στην Ευρώπη και να γίνει παγκόσμιος πόλεμος. Σήμερα, με ένα κουμπί, την κρίση την μεταθέτουν οι αγορές σε όποιο μέρος του κόσμου θέλουν, όπου θέλουν και δεν υπάρχει δυνατότητα αντίδρασης παρά μόνον συντεταγμένη προσέγγιση, όπως έγινε τώρα. Δεν θα πει κάποιος ότι δεν γίναν λάθη ή δεν αντιμετωπίστηκαν λανθασμένα μέτρα. Η δυνατότητα όμως τι κάνουμε. Κερδίζουμε χρόνο μέσα από μια αλήθεια και μια συγκυρία που είναι πικρή να την αντιμετωπίσουμε. Κερδίζουμε χρόνο και προσπαθούμε να προσαρμόσουμε τα λάθη 20 ετίας. Υποτασσόμαστε παντελώς και έχουμε χάσει πλέον εθνική κυριαρχία και αυτοτότητα συνειδητοποίηση. Ότι έχουμε χάσει την αξιοπρέπειά μας ως ελληνικό έθνος. Θα μπορούμε να σηκώσουμε την έννοια της επανάστασης και εγώ μαζί σας. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ότι η φτώχεια πλέον είναι στο 33%. Επειδή ο κύριος Κατρόγαλος είναι φιλικά διακείμενος, εκτιμώ ως προς τον ΣΥΡΙΖΑ. Αν κάνω λάθος. Τα ίδια κάναν και κάποιοι που κάναν περιοδίες στην Πολιβία, στην Αργεντινή και ούτω καθεξής και είδαμε που καταλήξαμε. Είπα, παρακαλώ, είπα Άδωνες Γεωργιάδης, δεν σταματάτε με τίποτα. Μου φέρατε στη μνήμη μου, είπα θηλυκός Άδωνες Γεωργιάδης. Καμία σχέση σας παρακαλώ. Θα έχετε μεγάλη εξέλιξη. Και που το είπα. Πάντως σήμερα παρακαλούσε πρόταση μορφής να γινόταν σε αυτόν ο κ. Γεωργιάδης. Λοιπόν, και που είπα Άδωνες Γεωργιάδης, τι μου έρθει στο μυαλό. Κανένας παραλληλισμός τώρα. Εγώ σας παρακαλώ, λίγο υπομονή. Αλλά ναι, να... Θετικά το τρελάνετε τους Ευρωπαίους, θα πάτε στο κύριο Βουλή. Δεν υπάρχει θετικός χαρακτηρισμός. Νέα τροπή παίρνει υπόθεση που είχε αναδειχθεί από την εκπομπή μας με την καταγγελία του πολιτικού μηχανικού Γιώργου Αλαϊάδη κατά του Υπουργού Υγείας Άδωνη Γεωργιάδη. Κάνει και ρήμα, Αλαϊάδη Γεωργιάδη. Θυμάστε που το στοίχημα πήγαν σε έναν συμβολιογράφο και έβαλε στοίχημα ο Άδωνης με τον καταγγέλλοντα. Μετά τις καταγγελίες του πολιτικού μηχανικού της Αγγελέας του Αρείου Πάγου, διαβίβασε στη Βουλή μηνυτήρια αναφορά κατά του Υπουργού Υγείας για να αποφασιστεί η άρση ασυλίας του. Όπα, του λέει ότι έκτισες με ύποπτα λεφτά τις μεζονέτες σου στο Μαρούσι.
Και βεβαίως πρέπει τώρα να μας πεις από το πόθεν έσχεσαι των χρημάτων, διότι ο πολιτικός μηχανικός ξέρει τις κομπίνες που γίνονται μεταξύ αρχιτεκτών, μηχανικών, κατασκευαστών και πολιτών. Και ο Αλαϊάδης έστειλε τη σχετική αναφορά στον Εισαγγελέα Πλημελιωδικών Αθηνών μετά τις καταγγελίες του από τις εκπομπές Ζούγκλα και Κίτρινος Τύπος, σύμφωνα με τις οποίες ο κύριος Γεωργιάδης προέβησε παρατυπίες κατά την διαδικασία αγοράς μεζονέτας 217,14 τετραγωνικών μέτρων και ακριβής ο τύπος, στο Μαρούσι Αττικής. Πάμε στο διάλειμμα και αμέσως μετά θα δείτε το ρεπορτάζ. Τροπή παίρνει η υπόθεση που είχαν αναδείξει οι εκπομπές Ζούγκλα και Κίτρινος Τύπος και αφορούσαν η καταγγελία του πολιτικού μηχανικού Γιώργου Αλαϊάδη, κρατού Άδωνη Γεωργιάδη, καθώς ο αντισαγγελέας του Αρείου Πάγου διαβίβασε στη Βουλή μηνυτήρια αναφορά κατά του Υπουργού Υγείας για να αποφασιστεί η άρση της ασυλίας του. Ο κύριος Αλαϊάδης, ο οποίος απέστειλε σχετική αναφορά στον εισαγγελέα Πλημελιωδικών Αθηνών, είχε καταγγείλει ότι ο κύριος Γεωργιάδης προέβη σε παρατυπίες κατά τη διαδικασία αγοράς μεζονέτας 217,14 τετραγωνικών μέτρων στο Μαρούσι Αττικής. Η ιστορία ξεκινά το 2007, όταν ο Υπουργός Υγείας προχώρησε σε αγορά μεζονέτας 217 τετραγωνικών μέτρων στο Μαρούσι, αντικειμενικής αξίας, όπως δήλωσε στην Επιτροπή της Βουλής, 274.938 ευρώ. Σύμφωνα όμως με τον καταγγέλλοντα, ο κύριος Γεωργιάδης απέκρυψε την πραγματική αξία μεταβίβαση του ακινήτου, αφού για αγορά σπιτιού αντικειμενικής αξίας 274.938 ευρώ δανειοδοτήθηκε από ιδιωτική τράπεζα με το ποσό των 530.000 ευρώ. Δηλαδή, ο κύριος Γεωργιάδης έλαβε ως δάνειο ένα χρηματικό ποσό κατά πολύ μεγαλύτερο από την αξία του σπιτιού που δηλώθηκε στην Επιτροπή της Βουλής. Η παρουσίαση της καταγγελίας από την εκπομπή Κίτρινος Τύπος προκάλεσε την άμεση παρέμβαση του Υπουργού Υγείας, με αποτέλεσμα ανάμεσα στον κύριο Γεωργιάδη και στον υποψήφιο Περιφερειάρχη να υπάρξει ένας εκρηκτικός διάλογος με εκατέρωθεν πειρά. Μάλιστα, η αντιπαράθεση οδήγησε στην αναγγελία ενός στοιχήματος. Ο κύριος Γεωργιάδης προκάλεσε τον κύριο Αλαϊάδη να μεταβούν σε συμβολαιογράφο, παρουσία δημοσιογράφου και κάμερα της εκπομπής, προκειμένου να υπογράψουν συμβόλαιο το οποίο θα ορίζει πως, εάν δεν διαπιστωθούν παρατυπίες, ο κύριος Αλαϊάδης θα οφείλει στον Υπουργό Υγείας 200.000 ευρώ. Έτσι και έγινε. Ενώ όμως στην αρχή όλα κυλούσαν ήρεμα, στη συνέχεια τα πράγματα βγήκαν εκτός ελέγχου. Αμφότεροι εξτόμησαν βαριές εκφράσεις όπως γελίε, συκοφάντη και ψεύτη, μέχρι τη στιγμή που ο Υπουργός Υγείας αποχώρησε από το συμβολιογραφικό γραφείο. Είδατε μπελάδες, σε τι μπελάδες βάζουμε τους υπουργούς. Βγαίνουν στην εκπομπή, τον καταγγέλει ο άλλος, πηγαίνουν στο συμβολιογράφο για το στοίχημα, έρχεται ο αντισαγγελέας τώρα και λέει Πλημελιωδικών και στέλνει την υπόθεση στον Άριο Πάγο και ο Άριος Πάγος στη Βουλή να έρθει τώρα η ασυλία του κυρίου Γεωργιάδη για μία μεζονέτα. Θυμάστε τι έλεγε ο Μακαρίτης ο Γιαννόπουλος για ένα κολόσπιτο. Πληρώστε ρε το φόρο όταν μπαίνετε σπίτι. Πληρώστε, δηλώστε την πραγματική αξία αν τελειώνει η ιστορία. Κύριε, όταν έχετε. Με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Ή βρίσκουμε έναν υπουργό και αυτό που κάνει ο υπουργός το κάνει όλη η Ελλάδα, γιατί είναι συνήθις τακτική, εγώ από ό,τι καταλαβαίνω. Τι γίνεται, το ξέρουμε οι δικηγόροι που κάνουμε συμβόλαια, δηλώνεται η αντικειμενική αξία στο συμβόλαιο. Όχι όλη η Ελλάδα. Υπάρχουν και οι ελαχιστότατοι Έλληνες. Βεβαίως. Είπα είναι συνήθης πρακτική. Συνήθης, δεν είπα είναι αποκλειστική, αλλά είναι πολύ συνηθισμένο το φαινόμενο. Δηλώνουμε την αντικειμενική αξία στο συμβόλαιο και κάνουμε ένα συμβόλαιο με πραγματική αξία πολύ μεγαλύτερη. Παίρνουμε το δάνειο και εκταμιεύεται σε δύο διαφορετικές δόσεις. Αυτά του συμβολαίου και τα υπόλοιπα χρήματα προς τον εργολάβο. Μπορεί λοιπόν να είναι παράτυπο, αλλά ξέρετε κάτι, δεν πάμε να δείχνουμε τον Υπουργό και όλοι οι Έλληνες που το έχουν κάνει αυτό, που είναι πολλοί. Να κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους. Δεν έβαλε στοίχημα πάντως, άμα το έχεις κάνει. Δεν ξέρω τώρα τι έχει κάνει και αν έβαλε στοίχημα. Κύριε Κονδύλη. Είναι στην κοινωνία μας. Γιατί το λέω αυτό. Γιατί
πολλές κακές πρακτικές είναι ευρύτερα διαδεδομένες στην κοινωνία. Άρα πρέπει να τις κάνει ο υπουργός αυτό, και, λέτε. Όχι. Και όσο... Η κίνσορες ηθικής τώρα όχι. Μπαίνουν άλλο, στο λέω. Ίδιο επίπεδο όχι. με τους απλούς πολίτες. Επιτρέψτε μου. Δεν μπορεί. Επιτρέψτε μου. Είναι μια πολύ απλή σκέψη. Δεν μπορεί αυτό που το κάνουν όλοι να ξαφνικά να παρεστάνονται να καλύψουν την Αμερική. Έχουμε μια ευθύνη όλη η κοινωνία για τη διαφθορά που υπάρχει. Γιατί δεν είναι μόνο των Υπουργών, είναι και σε μεγάλα κομμάτια της κοινωνίας. Μαζί τα φάγαμε λοιπόν. Δεν είπατε ότι μαζί τα φάγαμε. Ότι μαζί τα φάγαμε. Μια μικρή παρατήρηση, κύριε Τρενταφυλόπουλε. Ακούστε, όταν λέει μαζί τα φάγαμε, κάποιος ο οποίος είναι από τους πρωτεργάτες της δημιουργίας του συστήματος, είναι της ίδιας αξίας η δήλωση σαν ο βιαστής να λέει στο θύμα ότι μαζί το κάναμε. Τεχνικά ισχύει. Αλλά ούτε το θύμα είχε επιλογή απέναντι στο βιαστή, ούτε ο μέσος Έλληνας είχε μεγάλες επιλογές απέναντι στο σύστημα. Ακόμα και αυτός που λάδωνε, πολλές φορές δεν είχε άλλη επιλογή που ήταν ο λαδώσει. Δεν λέω λοιπόν ότι δεν συνέργησε. Συνέργησε. Αλλά συνέργησε πολλές φορές γιατί δεν είχε άλλες διεξόδους. Άρα υπάρχει μια σχέση θήτη-θύματος που έπρεπε να βλέπουμε όταν ένας πολιτικός κάνει μια πράξη που ενδεχομένως να την κάνει και οποιοδήποτε άλλος άνθρωπος. Δεν πρέπει να απαλλάσσουμε. Ωραία. Ότι δεν απαλλάσσουμε. Αλλά πρέπει να εντοπίσουμε και τη δική μας θέση σαν πολίτες κάποια στιγμή. Δηλαδή, λέμε όλα τους πολιτικούς και εμείς. Ναι, αλλά ξέρετε, για να διαλέξουμε καλύτερους πολιτικούς πρέπει πρώτα στην κοινωνία εμείς να διαλέξουμε. Κανένας σωτήρας δεν θα μας σώσει. Ακούστε, όταν πηγαίνεις στην πολιτική, δεν πρέπει να κουβαλάς κανένα σκελετό στην τουλάπα σου. Γιατί θα βγεις. Είναι το μόνο σίγουρο. Και επιτρέψτε μου να πάω στο επόμενο θέμα, γιατί πρέπει να καταλήξουμε με το πεινάο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πεινάο με τρεις τοπιούς που έχουμε εδώ εκλεκτούς. Φίλους της εκπομπής. Ότι σχεδόν η Ελλάδα κάνει αυτά τα πράγματα. Όχι, είναι διαδεδομένη πρακτική. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Εγώ που ξέρω αυτή είναι. Εσείς μπορεί να ξέρετε, αλλά εγώ ξέρω άλλα. Γίνεται. Λοιπόν, και λέτε ότι κρύβεται πίσω από το δάχτυλό του. Λέμε για τον Υπουργό και ναι. Δεν κοιτάει τον εαυτό του καθρέφτη σε κοινωνία. Αυτό συγγνώμη, λέω. Και άμα είναι κουλός, πού θα κρυφτεί. Πίσω από την πλάτη του Υπουργού. Δηλαδή, κοιτάξτε, αυτός το κάνει, εγώ είμαι καλός, είμαι καλύτερος. Ωραία, εντάξει. Πάντως, τη βρήκαμε. Εν μέρει, θα συμφωνήσω με τον νεαρό κύριο. Νεαρό, σας λέω, επειδή είστε πολύ μεγαλύτερος από εμάς. Γιατί όντως όλη η Ελλάδα φοροδιέφευγε και δεν τολμάμε να το πούμε. Όλοι, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο, κλέβαν την εφορία. Όχι, και τώρα δεν δικαιώνει αυτό το μπάγκαλο, δεν τον δικαιώνει. Αλλά όλοι με κάποιο τρόπο κλέβουν. Δεν πάρει όλους η μπάλα. Κύριε Βιβίλα, κύριε Ψάλτη. Εγώ είμαι ο πιο έντιμος πολίτης φορολογικά που υπάρχει. Και μάλιστα στην ΚΓ εφορίας μου δώσανε βραβείο. Κύριε Ψάλτη, όταν, συγγνώμη η Μάκη μου γιατί θυμώνω. Όταν το 1990 εγώ δηλώνω 35 εκατομμύρια και ο κύριος τραγουδιστής, μη πω το όνομα και δύο τραγουδιστές μεγάλοι, έχουμε τα πλήρη στοιχεία, δηλώνουν 15. Okay. Λοιπόν, κύριε Ψάλτη, έχουμε ένα τηλεφώνημα, γι' αυτό δεν σας διακόπτω. Δεν θέλω να σας διακόψω, αλλά είναι ένας πρώην κρατούμενος, το όνομα Παύλος, έχουμε τα πλήρη στοιχεία του και το τηλέφωνο από τις φυλακές Νιγρήτας, εκεί ήταν πρώην κρατούμενος. Θέλει να κάνει μια παρέμβαση, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να του δώσουμε το λόγο. Σας ακούω, κύριε Παύλο. Κύριε Παύλο. Ναι, καλησπέρα κύριε Μάκη. Καλησπέρα, μην ακούτε και τηλεόραση γιατί έχει καθυστέρηση από το τηλέφωνο για να μπορέσουμε να μιλήσουμε σωστά. Μ' ακούτε? Πολύ καλά. Εγώ τη χαμήλωσα την τηλεόραση και ναι. Εγώ είμαι πρώην κρατούμενος στις φυλακές Νιγρήτας. Έχω 4 μήνες που βγήκα με ανασταλτικό. Μ' ακούτε? Πολύ καλά. Λοιπόν, εκεί στην Νιγρήτα, όποιος έκανε το παραμικρό παράπτωμα, μικρό, πολύ μικρό. Έχω παραδείγματα πάνω σας δόκο. Για τον Ζουμπίρ, έναν Αλγερινό. Για διάφορους κρατουμένους, τον πέραν κάτω και τον σαπίδαν στο ξύλο. Έχω δει ανθρώπους να βγαίνουν μαύροι. Μάλιστα. Εμένα προσωπικά είμαι 70 χρονών. 70 χρονών είμαι. Με καλέσε κάτω κοκτούλας, γιατί δεν δέχτηκα έναν μπάτσο από το Αγρίνιο στο κελί μου. Και με κάνανε ένα ολόκληρη σκηνή. Και μου λέει εσύ δεν είσαι με την υπόθεση του Βαρδάκου στην Έλληνα. Του λέω ναι, εγώ είμαι. Είμαι με 2 εφράγματα, με σιτάκι και ήλικο. Έπαιρνα 16 χάπια στην Τιγρήκα και πήγαινα να κατεβάσει στο αρχιφυλακείο που είναι στην Αλίκη. Μπροστά ήταν ο Πασχάλης, ένας κρατούμενος, σε κατηγορούμενος του Μάρκο και ο Γιάννης ο Ψηλός του Ζαγοράκη και ο Μπράβος. Καλά παιδιά. Διάφοροι κρατούμενοι οι οποίοι είναι αγανακτισμένοι. Το παιδί αυτό δεν το φάγανε σε καμιά φυλακή και σε κανένα τμήμα, σας το λέω εγώ. Ούτε με ενδιαφέρει. Αλβανός είναι, ούτε ρατσιστής είμαι. Δεν με ενδιαφέρει.
Τον φάγανε στην Ιγρήτα. Εκεί σε παίρνανε, σε κάνανε τόπι στο ξύλο και σε πετάγανε μέσα. Μάλιστα, αυτό... Δεν ακούτε κανένα τη Αγγλία. Εμείς δεν έχουμε... Δεν υποστηρίζω το... πώς το λέτε τον Αλβανό αυτόν. Εμείς δεν έχουμε παρανοήσει. Ό,τι έκανε θα πάθει και το πάθει, αλλά... Μ' ακούτε. Πολύ καλά. Αλλά εκεί στις φυλακές της Ιγρήτας γίνεται της τρελής. Ωραία. Δεν μπορεί άνθρωπος να βγάλει φυλακή εκεί. Εάν αυτά που λέτε... Είμαι Ρουφιάνος για να σε βάλω σε μια δουλειά. Εάν... Υπάρχουν Αλβανοί παιδιά που έχουν ισόβιες για να σλάμπεις ο οποίος... Ακούστε με. Έχει 17 χρόνια, 18 μέσα, δεν το πάω να κάνει ένα μεροκάματο. Παρακαλώ, ακούω. Ακούστε με. Εάν ναι. αυτά που λέτε αληθεύουν, το εάν το βάζω καταλαβαίνετε γιατί είναι η θέση μου αυτή και έτσι πρέπει να κάνει ο δημοσιογράφος. Δεν έχετε παρά να πάτε στους εισαγγελείς να το καταθέσετε που ερευνούν την υπόθεση. Εμείς μπορούμε να δώσουμε το όνομά σας και τα στοιχεία σας εάν το επιθυμείτε κι εσείς και να πάτε να δώσετε, να καταθέσετε τη μαρτυρία σας η οποία θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική. Εντάξει. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Θα επικοινωνήσουν λοιπόν οι συνεργάτες μου. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο ορθό. Έτσι δεν είναι. Και να πάει στους εισαγγελείς. Λοιπόν, πάμε τώρα και στην άλλη ιστορία. Πριν από λίγο καιρό, κυρίες και κύριοι, αποκαλύψαμε ότι ο κύριος Αναστασιάδης μετά της οικογένειάς του, ο πρώην συνεκδότης και εκδότης σήμερα του πρώτου θέματος με τον κύριο Καραμίτσο, μετήχησε στο πολυτελές προάστιο της Ζυρίχης Κίλχπερκ, δίπλα στην λίμνη, την ομώνυμη λίμνη της Ζυρίχης. Εκεί λοιπόν. Όπως αντιλαμβάνεστε, είχαμε ένα φωτορεπορτάζ πλήρες για το σπίτι, τις πολυτέλειες, τις βόλτες με τα μπαστούνάκια, τη συζύγου και τα υπόλοιπα. Και υπολογίσαμε ότι είναι μια διαμονή η οποία κοστίζει γύρω στις 30.000 ευρώ, καυτηριάζοντας τα όσα ο εκδότης μεταφέρει από την εφημερίδα του στο Λαουτζίκο, λέγοντάς του και μοιράζοντάς του κουπόνια από τα σούπερ μάρκετ. Το γεγονός αυτό στενοχώρησε τον κύριο Αναστασιάδη. Ο οποίος επικαλούμενος στα προσωπικά του δεδομένα, ακούστε ποιος τώρα, έτσι, ο άνθρωπος ο οποίος έδωσε την τσέκου γυμνή σε ερωτική συνέβρεση με τον Ζαχόπουλο στην πρώτη σελίδα της εφημερίδας, επικαλέστηκε προσωπικά δεδομένα για την αποκάλυψη του που μένει όταν η σύζυγός του είχε ανεβάσει στο διαδίκτυο την οδό, τον αριθμό και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία, ακόμα και το τηλέφωνό της στο διαδίκτυο, αρκεί κανείς να έμπαινε στο Κίλχμπεργκ, τη Ζυρίχη, που να ξέρει όμως ο κόσμος να μπει εκεί και να πατούσε το όνομά της. Έχασε τη δίκη. Στενοχωρέθηκε πάρα πολύ. Και αυτό το καταλαβαίνω. Έχει την κατανόηση μου. Δεν είναι ευχάριστα πράγματα. Και επειδή την έχασε, ανακάλυψε το ρεπορτάζ του άλλου άθλιου Μπαξεβάνη από το περιοδικό του, υιοθέτησε τον πόνο της οικογένειας σου κράτη Γκιόλια, τον οποίο επίσης κατανοώ, γιατί όταν χάνεις τον άνθρωπό σου, η ψυχή σου ταξιδεύει σε περίεργα μονοπάτια. Συνδυάζοντας την κόντρα που είχε ο δημοσιογράφος, πρώην συνεργάτης μου μαζί μου, αποφάσισαν ότι εγώ είμαι ο εκτελεστής του Γκιόλια και ότι εγώ είμαι μέλος της ΕΧΤΑ Επαναστατών. Το ρεπορτάζ το δικό μας ήταν αληθές. Το ρεπορτάζ του κυρίου Θέμου ότι εγώ ανήκω στη ΣΕΧΤΑ Επαναστατών και εκτέλεσα τον Γκιόλια, το αφήνω στην κρίση σας και στην νοημοσύνη σας. Η ιστορία έχει πολύ πλάκα. Γιατί φαίνεται ότι ο κύριος εκδότης θεωρεί κάφρους τους Έλληνες. Δηλαδή μπορεί να τους πασάρει ό,τι πιάτο θέλει και εκεί να το φάνε. Η ιστορία αγγίζει τα όρια της τρέλας, της ψυχοπάθειας και του κωμικοτραγικού. Αλλά εγώ οφείλω να τα αναφέρω, διότι αυτά συνέβησαν και είδα τη μούρη μου στο πρωτοσέλιδο της εφημερίδας ότι εγώ είμαι μέλος της ΕΧΤΑΣ Επαναστατών, η οποία σημειωτέων είχε συμπεριλάβει και το όνομά μου στην προκήρυξή της μετά την εκτέλεση του Γκιόλια. Οι ιδιοκτικές αρχές ταυτοποίησαν τις σφαίρες από τα όπλα της ΕΧΤΑΣ Επαναστατών, από άλλα χτυπήματα και ακολούθησε και προκήρυξη. Και λέω εγώ τώρα, καλά. Από μία κόντρα να με θεωρούν εμένα τον φωνιά του Γκιόλια, πάει στο διάλο. Να έχουν βγει όλα αυτά τα στοιχεία, να έχει αναλάβει μία οργάνωση με προκήρυξη την ιστορία αυτή. Να έχουν ταυτοποιηθεί τα όπλα και τα υπόλοιπα και να επιμένουν και να πασάρουν στον κόσμο τέτοιο πιάτο, είναι πολύ. Δείτε το ρεπορτάζ. Με χθεσινό πρωτοσύλληδό της, η εφημερίδα Πρώτο Θέμα του εκδότη Θέμου Αναστασιάδη εμπλέκει τον δημοσιογράφο Μάκη Τριανταφυλόπουλο στην υπόθεση της εκτέλεσης του Σωκράτη Γκιόλια από την οργάνωση ΣΕΧΤΑ Επαναστατών.
Όταν προκαιρού η Ντόρα Πακογιάννη από του Βήματος Βουλής κατήγγειλε ότι είναι απορίας άξιων πόσο ο εκδότης με τις μαύρες σακούλες γεμάτες αδήλωτα ευρώ και παρά τη σύλληψή του στα σύνορα Ελβετίας-Γαλλίας από τις θελωνιακές αρχές για κατοχή επιταγών με αδικαιολόγητα ποσά εξακολουθεί να κυκλοφορεί ελεύθερος, τότε ακόμη και οι αφελείς αντελήφθησαν ότι το παιχνίδι είναι πολύ σοβαρό. Όταν δημοσιοποιήθηκε η αγορά του 40% των μετοχών της εφημερίδας του εκδότη από τον προφυλακισμένο πάλι, που κατηγορείται για διακίνηση όπλων και σειρά άλλων κακουργημάτων, τότε και οι πλέον ανύποπτοι κατάλαβαν ότι το παιχνίδι είναι εξαιρετικά πολύπλοκο. Όταν πριν από λίγες μέρες το Zoogla.gr αποκάλυψε τη μετοίκηση της οικογένειας του Θέμου Αναστασιάδη στο πολυτελές προάστιο Κίλμπερτ της Ζυρίχης, ο εκδότης εκνευρίστηκε και αποφάσισε να αντιπιτεθεί με δανεικά δημοσιεύματα. Ανέτρεξε λοιπόν στο γνωστό για την αθλειότητά του πόνημα που δημοσιεύθηκε από το έντυπο hot dog του Κώστα Βαξεβάνη και αποφάσισε να ανακυκλώσει το υλικό, προσδίδοντάς του και μια οσμή επικαιρότητας με αναφορές στην κατάθεση της συζύγου του εκλειπώντος Σοκράτη Γιόλια. Η ενέργεια αντεκδίκησης του εκδότη με την αναμόχλευση μιας προφανώς ψευδούς και καθόλου άρρωστης στη σύλληψη και στην έκφραση της υπόθεσης περί συμβολέων θανάτου και εμπλοκή σε αυτά του Μάκη Τρανταφυλόπουλου οδηγεί μοιραία στο συμπέρασμα πως ο κύριος Αναστασιάδης είναι απλώς και τελεσίδικα αξιοθρήνητος. Ως εκφραστής συγκεκριμένων οικονομικών και πολιτικών συμφερόντων, διολυσθένει σταθερά στην αναξιοπιστία, επισπεύδοντας την τελική αποδόμησή του, με αποτέλεσμα ως δημοσιογραφικός παράγων να προκαλεί ταυτόχρονα θυμηδία και ίκτο. Επειδή κάποτε μπήκα στον κόπο να κάνουμε μια ωραία εφημερίδα με αυτούς τους τύπους, δεν πίστευα όμως ότι θα είναι βουλημική σε τέτοιο σημείο, θα επαναλάβω τα εξής. Όταν έφυγα από την εφημερίδα, επισκέφθηκε στο σπίτι μου εκπρόσωπος των Eurofighter στην Ελλάδα. Και κλαίγοντας, όπως τα ακούτε, βούρκωσε, είναι και γερμανοτραφή, συζητούσε με τη σύζυγό μου, άρχισε να διηγείται πώς τον εκβίασε ο κύριος αυτός. Του λέω, αυτά γιατί δεν τα λέγατε στην ώρα τους. Και δεν μου απάντησε και του έδειξα την πόρτα. Αμφισβητείτε αυτό που λέω. Αν το αμφισβητείτε θα δείτε ταινία. Όταν πήγαμε την οικογένειά μου στην Αύπακτο, μου έστειλε μια κυρία ένα κρασί. Είναι μια από τις μεγαλύτερες διαφημίστρες της Ελλάδας. Εγώ δεν είχα την τύχη να τη γνωρίζω. Γιατί δουλεύω σε αυτή τη δουλειά, αλλά δεν ασχολούμαι με τους διαφημιστές. Υπάρχει εμπορικό τμήμα που την κάνει τη δουλειά. Και πήρα από ευγένεια το ποτήρι, καθόμουν με την οικογένειά μου και πήγα, ήμουνα στην ταβέρνα στο λιμάνι της Ναυπάκτου της Μαρίας της Λόη. Τότε ήταν δική της ταβέρνα αυτή. Και από ευγένεια της είπα: σε ευχαριστώ για το κρασί. Μου λέει: παρότι με εκβιάσατε κάποτε, σας κερνάω. Και μένω εγώ με το στόμα ανοιχτό. Εγώ λέω: σας εκβίασα εσάς που σας γνωρίζω. Λέει: στο πρώτο θέμα. Λέω: τι εκβιασμός σας έκανε. Στο όνομά σας, λέει, πάρθηκε διαφήμιση διότι διαφορετικά θα με εκτελούσατε. Έμενα κι εγώ με το στόμα ανοιχτό. Με τη διαφημίστρια έχω μεθαύριο ραντεβού. Μου υποσχέθηκε ότι θα βγει στην εκπομπή να τα πει. Θα γελάσει ο κάθε πικραμένος. Όταν με έναν φίλο μου διαφημιστή, γνωστό και μη εξαιρεταία από το Πασόκ, με τον οποίο είχα σκοτωθεί όταν είχε κατέβει η εκπομπή μου, αν θυμάστε, στον αέρα που κατέβασε τα ρολά, γιατί έκανε και τέτοια κατορθώματα το Πασόκ, όταν κατέβηκαν τα ρολά λοιπόν της εκπομπής μου και παρότι κατέβηκαν εγώ παρέμεινα φίλος. Ήρθε και με βρήκε και μου λέει οι τύποι, οι συνεταίροι σου με βρήκαν σε μια ταβέρνα, συναντηθήκαμε σε ένα εστιατόριο και μου είπαν ή τη μισή εταιρεία δική μας ή αύριο σε εκτελεί ο Τριανταφυλόπουλος. Όντως εκτελούσα συμβόλαια χωρίς να το γνωρίζω. Ρε μάγκα Θέμο, θα περάσεις πολύ άσχημα μαζί μου. Γιατί αυτά τα οποία έμαθα και διασταύρωσα, αυτά θα τα δεις ταινία στη ζωή σου. Είπαμε ότι έχεις φαντασία, αλλά εγώ πίστευα ότι είσαι ο Φελίνης, είσαι ο Νταλή. Και τα υπόλοιπα επί της οθόνης. Κάποτε ο κόσμος πρέπει να μάθει όλη την αλήθεια. Και πρέπει να πω και σε κάτι γαϊδούρια, κάτι blogs που γράφουν κάτι ανοησίες, ότι λέει, ξέραμε και για τον Τριανταφυλόπουλο ότι κατέβη, λέει, τους συμφοιτητές του στην Ιταλία. Πρέπει να σας πω, εσάς που τα γράφετε σε ένα blog το οποίο λέγεται Βαθύ Κόκκινο, ότι επειδή είστε blogspot, μπορεί να είστε και βαθύ μαύρο.
Δεν ξέρω αν είστε βαθύ κόκκινο. Στη Χούντα, ο πατέρας του Τριανταφυλόπουλου έφαγε 10 χρόνια εξορία στη Γιάρο όντας αξιωματικός, επειδή αρνήθηκε στο στρατοδικείο το Σεπτέμβριο του 67 να αποκηρύξει τους Γεώργιο και Ανδρέα Παπανδρέου. Υπάρχουν τα πρακτικά του στρατοδικείου. Ο πατέρας μου λοιπόν, την ώρα που οι λιγούριδες πολιτικοί αποκήρυσαν τον Γεώργιο και Ανδρέα Παπανδρέου, εναπόθεσε τα πανεπιστημιακά του πτυχία επάνω στην έδρα, τα παράστημά του από τη μάχη της Κρήτης, και είπε στους στρατοδίκες: «Δεν αποκηρύσω τον νόμιμο πρωθυπουργό της χώρας». Ο εισαγγελέας της έδρας, ο Βασιλικός Επίτροπος λοιπόν, είπε το φοβερό, ότι μοίραρχε 10 χρόνια εκτόπιση στη Γιάρο. Και κόψαν τα κουμπιά του πατέρα μου από τη στολή, ένα λοχεία εκεί με ένα ψαλίδι, αντιμονική καθαίρεση. Γι' αυτό παλιωτόμαρα, να προσέχετε τι γράφετε. Τα του Θεού μου δεν με ενοχλούν καθόλου. Έχει πλάκα. Εσείς όμως, όχι βαθύ κόκκινο δεν είστε, είστε ένα βαθύ, τεράστιο βαθύ μαύρο. Τελειώσαμε με αυτό το θέμα, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα έρθουμε σε αυτό το «Πεινάω» που φώναξε ο Στάθης Ψάλτης. Αλλά εμείς δεν πρέπει να ξεπουλήσουμε τίποτα. Εν πάση περιπτώσει όμως, έχω να πω και κάτι άλλο. Δυστυχώς, δεν φτάνει να μαζευόμαστε μερικές χιλιάδες στις πλατείες και να φωνάζουμε. Εδώ χρειάζεται να μαζευτούμε εκατομμύρια, να δούνε τη δύναμή μας, να μας ακούσουν και να μας πιστέψουν. Ρε εσείς, δεν φάγαμε τίποτα ρε. Άλλοι τα φάγανε. Εσείς τα φάγατε. Όλοι εσείς τα φάγατε. Εγώ δεν έφαγα τίποτα. Εγώ αυτή τη στιγμή πεινάω. Δεν έχω δουλειά. Δεν έχω τίποτα. Ποιοι τα φάγανε? Αυτοί τα φάγανε. Μάλιστα. Λοιπόν, όπως υποσχέθηκα στην κυρία Χριστίνα Ψάλτη, είναι εδώ συνδετημόν στο... Δείξε και τον Ψάλτη. Χάνεις σκηνοθέτη, χάνεις πλάνα. Δεν είναι φιλιά στη σύζυγο. Δεν παίζεται ο Θεόφοβος. Αγγελάκι μου, αγγελάκι μου. Σιγά μην βάλω τα κλάμα. Πάμε, μετά τα λέμε και αυτό δημιουργεί θέμα, κατάλαβες. Χαλάνε την πιάτσα. Μετά από 18 χρόνια, αγγελάκι μου, πριν πάμε. Τι είναι αυτό. Αυτό θα πει επιτυχία πάντως, δεν μπορείτε να πείτε. Είναι επιτυχία αυτό, λέω. Είναι στόχο. Πρέπει να σας πω. Ζωής. Επιτυχία ζωής, θα έλεγα. Συγχαρητήρια. 18 χρόνια δεν κράτησε ούτε η Χούντα του Πινοσέτ. Οπότε αντιλαμβάνεστε να σε λέει αγγελάκι και πρίγκιπά μου. Λοιπόν. Μα πού τον βλέπετε τον πρίγκιπα σε αυτόν τον άνθρωπο σήμερα? Εσείς πού δεν τον βλέπετε? Φαίνεται. Ποιο, τι φαίνεται? Εγώ βλέπω την αλήξη στο ναυτικό σήμερα. Τον πρίγκιπα βλέπετε εσείς? Συγγνώμη, συγγνώμη, αλλά... Εγώ να σας πω τι βλέπω. Το πιο όμορφο αρσενικό του κόσμου, τον πιο ταλαντούχο ηθοποιό που υπάρχει στο πλανήτη, Γη, και στο εξωτερικό θα ήταν, αλλά δεν πήγε, κακώς. Ο πιο τέλειος άντρας του κόσμου, ο πιο τέλειος άνθρωπος, ο πιο καλός άνθρωπος, δεν υπάρχει πιο καλός άνθρωπος από το Στάθη, έχει παιδική, αγνή, ευαίσθητη ψυχούλα. Και ο πιο τέλειος σύντροφος, σύζυγος, πρίγκιπας, που με έχει ευτυχισμένη 18 χρόνια και ξέρω ότι θα με έχει για πάντα. Άρα γυναίκα. Δες εδώ. Εσύ για μένα δεν έχεις πει ποτέ τέτοια κουβέντα. Ντρέλα μου, μην πω καμιά κουβέντα. Και δημοσίως τον ευχαριστώ για όλα. Εγώ θα πάω σπίτι και θα τη σιδερώσω την κουβέντα. Από αυτά που λέτε εσείς, με συγχωρείς δηλαδή. Επίτηδες χαλάτε.
Να σας πω. Και ο πιο, αφού χρησιμοποιείτε τόσο υπερθετικό, και ο πιο πειρασμένος. Με τέτοιο πεινάω. Λοιπόν, πραγματικά πέρα από που γελάμε έτσι και κάνουμε πλάκα και καλά κάνουμε, όμως είναι δυνατόν να μην αισθάνεσαι άνεργος, να μην αισθάνεσαι ότι πεινάς, να μην αισθάνεσαι ότι δεν σου έχει μείνει τίποτα και ότι έχεις τη τέλεια μοναξιά με όλα αυτά που βλέπουμε, που συμβαίνουν δίπλα μας, γύρω μας, όταν βλέπουμε κάτω. Συγγνώμη που το πάω λίγο έτσι, αλλά όταν βλέπουμε κάτω, στα σκουπίδια, να ψάχνουν άνθρωποι για να φάνε, γίνεται εμείς να είμαστε αμέτωχοι, να κοιμόμαστε καλά το βράδυ. Πού μένετε, σε ποια γειτονιά? Είμαστε Γαλάτσι. Στο Γαλάτσι. Mm-hmm. Επομένως, σε μια λαϊκή γειτονιά που τα βλέπετε αυτά και συμβαίνουν καθημερινά. Και πολλά βράδια, συχνά, δηλαδή, πολλά βράδια, συνέχεια, βλέπω γέρους και νέους ανθρώπους να ψάχνουν στον κάδο του σπιτιού μου και κατεβαίνω κάτω και τους δίνω λεφτά να πάρουν ένα κομμάτι ψωμί και παράλληλα ρωτάω, έχεις να στεγαστεί σήμερα? Και μια γιαγιάκα μου λέει, ναι γιώκα μου, έχω, αχ να είσαι καλά, σε αγαπάω αυτά. Και ένας νεαρός λέει, εγώ δεν έχω που να μείνω. Του λέω, πάρε αυτά τα λεφτά να μείνεις ένα βράδυ στο ξενοδοχείο. Αυτό γίνεται μονίμως. Και μονίμως το αντιμετωπίζω και μέσα η ψυχή μου βράζει, αγανακτώ. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο συνέδεσα όλο αυτό που είπα, σε αυτό που άκουσαν οι θεατές, συνέδεσα τον εαυτό μου με όλους αυτούς τους ανθρώπους, με την ανεργία. Νιώθω κι εγώ άνεργος, που δεν έχουν τίποτα. Νιώθω κι εγώ ότι δεν έχω τίποτα. Αλλά όμως, τουλάχιστον ζω. Ζω αξιοπρεπώς. Και θα ήταν ευχαριστή να πούμε το αντίθετο. Αλλά και αυτοί που πεινάνε, και αυτοί είναι αξιοπρεπείς άνθρωποι. Έχουν την δικιά τους αξιοπρέπεια. Σαφώς. Σαφώς. Και ας ψάχνουν μέσα στα σκουπίδια, η αξιοπρέπειά τους δεν φεύγει. Με τίποτα δεν φεύγει όταν ο άλλος τους δείχνει ψυχική κατανόηση. Μάλιστα. Αυτό το πεινάω λοιπόν. Ήταν το πεινάω του κόσμου, όχι του ίδιου του ηθοποιού. Αυτό γιατί ακριβώς. Σπεύσατε πολύ να βοηθήσετε τον Στάθη και να του στείλετε χρήματα. Μας τρόμαξε. Μέχρι η Άννα, η φόνη σου, του έστειλε με γράμμα ότι άμα θες βοήθεια, Στάθη, δεν κατάλαβε γιατί δεν μπορώ να πω. Μου έδωσε γράμμα να του λέει, άμα θες βοήθεια, λέω και δεν το πέτσε, παιδιά. Μου είπε ότι δέχτηκε βροχή τηλεφωνήμα. Όχι, σπίτια να μείνουμε, από όλα. Εγώ δεν το περίμενα αυτό. Ξαφνικά βρεθήκαμε με σπίτια με πολλά λεφτά. Πω, ευχαριστούμε. Το πιο δηλαδή απίθανο είναι το εξής. Ότι με πέραναν τηλέφωνο από τη Δράμα, από την Καβάλα, από την Έδεσα, από τη Βέρεια, από την Πελοπόννησο, από όλους, από όλη την Ελλάδα. Με πέραναν τηλέφωνο, μου λέγανε το όνομά τους και μου λέγανε, κύριε Ψάλτη, δώστε μας τον αριθμό λογαριασμού της τράπεζάς σας, να σας βάλουμε αυτό. Λέω, όχι ρε παιδιά, λάθος. Εγώ με άλλο τρόπο το είπα και καθόμουν και τους εξηγούσα. Αλλά όμως, παρόλα τα αυτά, ένας άνθρωπος που χιλιάδες έχω βοηθήσει και χιλιάδες φίλους που είχα αυλή όταν εγώ ήμουνα στα ΑΠ, δεν βρέθηκε ένας να πάρει τηλέφωνο και να μου πει «Είσαι καλά, Στάθη, θέλεις ένα τσιγάρο?» Και αυτό έχει ενδιαφέρον, ναι. Μόνο ξένοι άνθρωποι. Εδώ, με συγχωρείς, πρέπει να περάσεις τους πήραν ξένοι. Κανείς δεν το πίστεψε από τους ηθοποιούς. Γιατί όλοι είπανε δεν είναι δυνατόν, δεν είπα, να είναι αλήθεια. Δεν λέω για συναδέλφους. Α, λέω για φίλους γενικά. Φίλους, γιατί στον κλάδο των ηθοποιών δημιουργήθηκε ένα θέμα και αμέσως είπανε όλοι, καλή αποκλείεται, πλάκα θα έκανε ο Ψάλτης. Δεν είναι δυνατόν να είναι αλήθεια. Και ανθρώπους που βοήθησα, ανθρώπους που είδαν το φως τους. Τους έστειλα στη Ρωσία δύο νέα παιδιά με οικογένεια, με δικά μου λεφτά, με δικά μου έξοδα. Ανθρώπους που πήρα βηματοδότες και ζούνε αυτή τη στιγμή. Ανθρώπους που έσωσα από καρκίνο. Ανθρώπους που έδωσα λεφτά σε σπίτια. Έχω πάρει πάρα πολλά σπίτια σε φτωχούς ανθρώπους, Μάκη. Και μάρτυράς μου είναι ο Γιώργος, πώς το λένε, ο Γιώργος,
που είναι στο πρωινό του Αντένα. Παπαδάκης. Παπαδάκης. Αυτός είναι ο μαρτυράς μου. Και όταν τα έπαιρνα εγώ τα σπίτια στα μικρά παιδιά, οι πατεράδες τους τα πούλαγαν και φεύγανε. Και όταν πήρα το τελευταίο σπίτι σε μια οικογένεια, όταν είχε έρθει από την Κύπρο, που δεν είχαν πού να μείνουν, δεν είχαν να φάνε, τους πήρα ένα σπίτι 120 τετραγωνικά, αλλά όμως έβαλα και το όνομά μου. Εξημισίας, για να μην μπορούν να το πουλήσουν. Μπορώ να πω κάτι ναι. Ακόμα, ότι το ξέρω ότι είναι και ακούγεται κάπως ότι όταν βοηθάς κάποιους ανθρώπους δεν πρέπει να το λες, σαφώς το ξέρουμε όλοι αυτό. Όμως όταν υπάρχει ευχαριστία, αναγκάζεσαι να πεις κάποια πράγματα. Αυτό μόνο ήθελα να πω ταπεινά και συγγνώμη. Να, εγώ καταλαβαίνω και τον θυμό και την οργή και την αγανάκτηση και για ευχαριστή, αλλά όλα αυτά είναι ανθρώπινα. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι θα μπορούσατε να κάνετε, να κάνουμε όχι μια πολιτική κίνηση, ένα κοινωνικό κίνημα με αυτοργάνωση στις γειτονιές της Ελλάδας. Εγώ είμαι πρόθυμος. Να βοηθάμε τον συνάνθρωπο σε μια περίοδο πολέμου, γιατί αν δεν έχουμε καταλάβει ότι είμαστε σε πόλεμο, πόλεμο έχω. Τότε είμαστε αφελείς. Αυτό όμως για να γίνει πρέπει να το κάνουμε, κύριε Ψάλτη. Εγώ είμαι στη διάθεσή σας. Εγώ κοιτάξτε να κάνουμε τη μεγαλύτερη κοινωνική οργάνωση. Αυτή τη στιγμή η οποία θα προσφέρει τροφή και στέγη. Είναι το λιγότερο που μπορείς να προσφέρεις. Είναι το λιγότερο που μπορείς να προσφέρεις στον συνάνθρωπο. Πάντως, έχετε τέτοιες εκδηλώσεις. Διότι πρέπει να μείνεις μια νύχτα έξω από αυτές τις κρύες για να καταλάβεις πόσο οδυνηρό είναι να κοιμάται άνθρωπος. Έχω καταλάβει, έξω. Έχω δει, έχω περάσει, έχω κοιμηθεί κι εγώ. Μην νομίζεις. Στα 13 μου χρόνια που ταξίδευα στα πλοία, που άλλα παιδιά παίζανε με τις μπάλες τους και με τα ποδήλατά τους, εγώ πάλευα με τα κύματα, 13 χρονών παιδάκι. Και όταν πέρασαν το Γιβραλτάρ, πέσαμε σε μία ανεμοδούρα και δέθηκα στο πλοίο έξω με σκοινιά, δέθηκα για να το βιώσω αυτό, να δω τι είναι. Και έμπαινε μέσα στη θάλασσα το πλοίο και ξαναέβγαινε και αυτό το βίωσα και μέσα από αυτά τα βιώματα έφτιαξα αυτόν τον χαρακτήρα που έχω της ευαισθησίας, της αλληλεγγύης, της βοήθειας, της αγάπης. Αυτός είμαι και αυτή τη στιγμή αν πολιτεύομαι που λέγεται στο Δήμαρχο Ζωγράφου δεν πολιτεύομαι έτσι. Πολιτεύομαι γιατί έχω όνειρα. Θέλω να φτιάξω 2-3 πολυκατοικίες σε ένα κτίριο εκεί, το οποίο λέγεται, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, εν πάση περιπτώσει θέλω να φτιάξω 2 πολυκατοικίες να μείνουν άστεγοι. Θέλω να φτιάξω δημοτικό θέατρο, όχι να έρθουν να το βλέπουν τσάμπα, όχι, να πληρώνουν, να φτιάξω το δημοτικό θέατρο του Ζωγράφου το καλοκαιρινό, γιατί έχει γίνει σμπαράλια, να το φτιάξω, τη βίλα, η οποία είναι υπέρ του Δημάρχου, υπέρ της Δημαρχίας, είναι 40 στρέμματα και το έχουν καταλήψει Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Ουκρανοί, και δεν κάνει τίποτα ο κύριος Δήμαρχος. Θα σας πω κάτι. Τίποτα απολύτως. Εγώ θα τους βγάλω όλους, θα το κάνω πολιτιστικό κέντρο, θα το κάνω ό,τι θέλω θα το κάνω. Θα τους διώξω όλους αυτούς και να το καταλάβουν αυτό. Λοιπόν, επειδή έχουμε για τον κύριο Ζιάγκο και τον κύριο Μπιμπίλα και θέλω να πούμε δύο πράγματα, να επιστρέψω λίγο πίσω στο χρόνο. Πριν από 15 χρόνια περίπου, ανακάλυψα τον Μπάρκουλη. Τον Μπάρκουλη. Όταν έβγαλα τον Μπάρκουλη στην τηλεόραση, έκανε 68%. Τέτοια τηλεθέαση. Γιατί ο άνθρωπος από τη δόξα, ο Ζαν Πριμιέ αυτός της Ελλάδας, βρέθηκε ξαφνικά στον δρόμο σε άσχημη. Δεν ήταν βεβαίως, δεν είχε καταπέσει όπως σήμερα. Όχι. Ήταν ακμεότατος. Μίλησε. Ήταν γοητευτικός, ήταν δυναμικός και δεν είδα να λάβει μια πραγματική βοήθεια από την πολιτεία. Δηλαδή να αποκατασταθεί. Δεν του άξιζε να ταλαιπωρείται και να βασανίζεται σε γυροκομεία από εδώ και από εκεί. Όταν ένα βράδυ Χριστουγέννων
έκανα εκπομπή στο Sky, θυμάμαι ήμουν τότε. Sky μύτη ένας κύριος στο τηλέφωνο να ευχηθεί χρόνια πολλά και μου μιλάει βλάχικα και εγώ δεν παίρνω φωτιά αμέσως. Και είναι ο Χατζηχρίστος, ο οποίος εμφανίζεται από το παρελθόν και ήταν και εκείνος ακμαίος. Και πηγαίνω, τον βρίσκω, τον παίρνω αγκαλιά, βγαίνουμε, μιλάμε, κάνουμε εκπομπή. Προηγήθηκε ο Χατζηχρίστος του Μπάρκουλη. Δεν είδα να παίρνει καμιά πραγματική βοήθεια. Και μετά από όλες αυτές τις εικόνες μέσα μου, φασαρία, κακό, ο Χατζηχρίστος Τριανταφυλόπουλο, είχε γίνει χαμός. Ο Μπάρκουλης στον Τριανταφυλόπουλο. Και λοιπόν, έγιναν μόνο εκπομπές. Αποτέλεσμα μηδέν. Δηλαδή θέλω να πω ότι κράτος πρόνοιας ανύπαρκτο. Εάν λοιπόν ένα Μπάρκουλη και ένα Χατζηχρίστο τους αφήνεις έτσι εγκαταλελειμμένους, θα φροντίσεις ποτέ τους παρείες που είπε εδώ ο καθηγητής νωρίτερα, ο συνταγματολόγος, ο φίλος μας? Και κύριε Τριανταφυλόπουλε, το βασικό είναι να μην γίνεται αυτό στη βάση της φιλανθρωπίας. Υπάρχει μια αφρικανική παροιμία που λέει ότι το χέρι που δίνει είναι πάντα πάνω από το χέρι που παίρνει. Άρα θα πρέπει η βοήθεια στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη να είναι δικαίωμα κοινωνικό. Αυτό που είπατε, κράτος πρόνοιας. Όχι φιλανθρωπία. Ο κύριος Ψάλτης αυτή τη στιγμή κάνει μια παρέμβαση που λόγω και της προβολής την οποία έχει και που ασχολείται με τα κοινά αναδεικνύει ένα πράγμα. Μιλάμε για το πολιτικό σύστημα, τη διαφθορά κτλ. Περισσότερη διαφορά έχει προκύψει από τους Δήμους. Και επειδή υπάρχουν εδώ υποψήφοι δήμαρχοι και δημοτικοί σύμβουλοι, έχουμε να πούμε ότι αυτό το οποίο πρότεινε πριν ο κ. Τριανταφυλόπουλος, να φτιαχτούν πυρήνες υποστήριξη κτλ., μπορεί να ξεκινήσει από δημοτικό επίπεδο. Η κοινωνική επιχειρηματικότητα, όλα αυτά, αλλά πρέπει να αναδειχθούν ακόμα περισσότερο. Και να σας πω γιατί το λέω. Γιατί όχι από την ιδιωτική πρωτοβουλία, δεν κατάλαβα. Προσέξτε. Φοβούνται όμως το, να σου πω κάτι, οι πολιτικοί φοβούνται το κοινωνικό κίνημα, γιατί σου λέει μπορεί να μετεξελιχθεί σε πολιτικό. Κανένας δεν πρέπει να το φοβάται. Να μην το φοβάστε, γιατί αν πετύχει και είναι τόσο καλό. Και αποκαταστήσει και βοηθήσει αυτούς που δεν μπορείτε να βοηθήσετε εσείς, να μετεξελιχθεί και σε πολιτικό. Δεν κατάλαβα για ποιο λόγο, αλλά να γίνει ένα τέτοιο κίνημα, ένα σημαντικό, για τον συνάνθρωπο που υποφέρει και πεινάει. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, είναι υποκριτικό αυτοί οι οποίοι υποστηρίζουν μια πολιτική αυτή τη στιγμή και ψηφίζουν μνημόνια να λένε, να καλούν στον κόσμο να δείξει αλληλεγγύη? Κύριε Βασιλόπουλε, καταλαβαίνω ότι το λέτε με θυμό και οργή. Αλλά γιατί υπάρχουν δεκάδες πρωτοβουλίες, εκατοντάδες όλη την Ελλάδα αντίστασης και αλληλεγγύης, οι οποίες όμως δεν θέλουν να εξοραίσουν την κατάσταση. Με φοβίζει όμως μην μείνουμε στον μνημονιακό, αντιμνημονιακό διάλογο. Όταν θέλετε να πάμε στην ουσία. Υπήρχε παλιά η αντίληψη του κράτους πρόνοιας. Υπήρχε η αντίληψη του κράτους πρόνοιας παλιότερα και του, κράτους, και του κοινωνικού κράτους και τώρα υπάρχει η λεγόμενη αντίληψη του δικτύου κοινωνικής προστασίας. Αυτό το οποίο μας λέει και το Πασόκ και η Δημοκρατία. Μου λέτε, σας παρακαλώ πάρα πολύ, το 1983. Υπήρχε αυτό το κοινωνικό κράτος? Όχι, αλλά αυτό χτίστηκε υπήρχε με αγώνες αλλά και χρήματα. Υπήρχε το 84, υπήρχε το 86, υπήρχε το 90, υπήρχε το 92, υπήρχε το 2000. Σε σχέση με το σημερινό. Γιατί αυτοί, σε σχέση με το σημερινό, συγγνώμη, προφανώς υπήρχε. Γιατί αυτοί που κυβερνούσαν τόσα χρόνια δεν έφτιαχναν εργατικές εστίες για ανθρώπους που είναι άστεγοι? Γιατί δεν έφτιαχναν? Μα δεν υπήρχαν τότε άστεγοι. Τι δεν ευθύνεται? Δεν υπήρχαν άστεγοι τότε. Δεν υπήρχαν. Ποιος σας είπε? Ποιος σας είπε ότι δεν υπήρχαν? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 20.000 άστεγοι μόνο και μόνο στην Αθήνα. Λόγω της οικονομικής κρίσης. 20.000 άστεγοι μόνο στην Αθήνα. Μήπως κάνετε λάθος και ντρέπεστε να πείτε 2 εκατομμύρια. Μήπως κάνετε λάθος. Λοιπόν, 2,5 εκατομμύρια και οι αυτοκτονίες. Επίσημα λέει τώρα. Ναι, οι αυτοκτονίες από πού προέρχονται? Κύριε Βιμπίλα. Πάντως, να σας πω κάτι. Στο δικό μας κλάδο. 30% πλέον η φτώχεια. Στο δικό μας κλάδο η έννοια της αλληλεγγύης αυτή τη στιγμή μεγαλουργεί. Διότι και το Ταμείο Αλληλοβοηθείας του Σωματείου Ηθοποιών και το Σπίτι του Ηθοποιού κάνουν απίστευτο αγώνα για όλους τους ηθοποιούς που έχουν βρεθεί εκτός εργασίας, εκτός ασφαλείας. Υπάρχουν ανασφάλιστοι ηθοποιοί δεκάδες. Η κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων στο δικό μας κλάδο έφερε την καταστροφή. Και εγώ αυτή τη στιγμή. Ναι. Και εγώ είμαι ανέστητος. Εγώ μένω στην Άμφωνση. Ο Νίκος αναγκάστηκε να μένει στο σπίτι του ηθοποιού. Άσχετα αν φταίει κάποιος, θέλω να τονίσω κάτι, άσχετα αν φταίει κάποιος για το ότι έπεσε, ας πούμε, σε δεύτερη μοίρα, γιατί πολλοί φταίνε και οι ίδιοι που έχασαν την περιουσία τους, που δεν έχουν τίποτα στο όνομά τους. Ναι. Αυτό δεν θέλω να θίξω εσένα, αλλά πολλοί άνθρωποι φταίνε για το κατάντημά τους. Και όχι μόνο η κρίση. Κύριε Διάγκο, πριν πάμε σε αυτούς που έφταξαν για το κατάντημά τους. Όχι, η αλληλεγγύη είναι για όλους. Και εγώ φταίω για το δικό μου κατάντημα. Αλλά ο κάθε άνθρωπος φταίει.
Ακούστε κάτι. Πώς να το πω. Κύριε Ψάλτη, ένα λεπτό. Κύριε Ζιάγκο. Ναι. Φτάσαμε σε τόσο κακοποιημένη κοινωνία που πάνε και βρίσκουν άστεγους από τις εκπομπές μεσημεριανές και τους δίνουν χρήματα για να πάνε στις εκπομπές. Μα ναι. Και υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ εκπομπών, ποιος θα δώσει τα περισσότερα για να πάρει τον άστεγο να τον βγάλει, να τον κάνει νούμερο στην τηλεόραση για να, για να ανέβει τηλεθέαση. Θυμόστε την εκπομπή που δέσε ένα πεντοχίλιαρο για να κόψει το μουστάκι του. Ένας άστεγος. Καλά, α, το μουστάκι. Αλλά εδώ δεν είναι για το μουστάκι. Είναι για την τιμή. Θέλω να ρωτήσω εγώ τον κύριο Ζιάγκο που μένει στο σπίτι του ηθοποιού και είναι δυσάρεστα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν εκεί. Σε έναν άνθρωπο που μπορεί να βρει και τη στέγη στο σπίτι του ηθοποιού, αλλά δεν είναι το όνειρό του, δούλεψε. Μια ζωή. Ερωτεύτηκε, αγάπησε, δεν ξέρω, κάνατε οικογένεια. Έκανε οικογένεια. Έκανε οικογένεια, έχετε παιδιά. Έχω ένα γιο. Έχετε και ένα γιο. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, πόση υπομονή πρέπει να έχει μέσα του. Ξέρεις τι είναι να έχεις ένα παιδί, να θες να το σπουδάσεις, να το μεγαλώσεις, να το ταΐσεις, να του κάνεις ένα δώρο και να πρέπει όταν πονάς εσύ το παιδί σου ή η γυναίκα σου, ο συνάνθρωπός σου να είσαι στο φαρμακείο, να έχεις περιμένεις μια ουρά 200 άτομα για να δεις αν θα πάρεις το φάρμακο εφόσον σου φτάσουν τα χρήματα. Μα πού ζούμε, σε ποια κοινωνία. Ακούστε, εγώ ντρέπομαι κάθε φορά που πάω στους γιατρούς του κόσμου, οι οποίοι μας βοηθάνε πάρα πολύ και μας δίνουν φάρμακα για τους ανασφάλιστους. Και κάθε τόσο μαζεύω τις συνταγές από τον γιατρό που έχουμε στο Σωματείο Ηθοποιών και πάω και μας δίνουν φάρμακα για αυτούς που έχουν μείνει εκτός ασφαλείας. Yeah. Αυτό μπορούσαμε να το φανταστούμε ότι θα συνέβαινε πριν 10 χρόνια. Δεν ζούμε μία ντροπή αυτή τη στιγμή. Δεν πρέπει να την ανατρέψουμε. Δεν πρέπει να επαναστατήσουμε. Πόσο θα υπομένουμε άλλο αυτό. Οι εξεγέρσεις κάπως έτσι γίνονται. Κάποια στιγμή θα εξεγερθεί ο κόσμος. Τώρα τα φαρμακεία. Διάλειμμα και επιστρέφω. Έχει χαθεί κάθε Λοιπόν, και για να μας πιστέψετε ότι είμαστε πολύ μπροστά στο ρεπορτάζ, εντάξει, μπορεί να θεωρηθεί αμετροέπεια, αλλά συμβαίνει μερικές φορές. Να δούμε τη φωτογραφία. Η συνάντηση λοιπόν έχει και συνέχεια του κυρίου Σαμαρά με τον κύριο Πανδρέου. Πληροφορίες του πολικού μας συντάκτη, ο οποίος είχε καλό αυτή, λένε ότι ο κύριος Πανδρέου προσχωρεί στη Νέα Δημοκρατία. Μήπως είναι το πρωταπριλιάτικο. Έχουμε μπει στην πρωταπριλιά. Καλό μήνα. Το Πασόκ την πάτησε όμως. Δεν το σκέφτηκε ότι είναι πρωταπριλιά. Εγώ το σκέφτηκα. Τα ψέματα ακόμα και πρωταπριλιάτικα. Είναι τα λόγα αγαθό Πασόκ. Έχουν κοντά ποδάρια. Λοιπόν, γιατί έχουν πάθει έμφραγμα. Παίρναν Πασόκ και πάνω πολιτικοί βουλευτές, συντάκτες πολιτικοί. Τους τρελάναμε όλους. Ανέβηκε και στο Zoogla.gr. Εντάξει, θα γράψουμε για εκεί. Δεν θα τα κακό πάλι. Καλή Πρωταπριλιά. Δεν θα τα κακό. Δεν θα τα κακό. Όχι, όχι, για πρωτά. Πήρα του δίλα, δεν μ' άφησες να το ολοκληρώσω. Θεέ, συγγνώμη, στο χάλασα. Να τους πεθάνω. Είναι αναμενόμενο. Ότι μπορεί να προσχωρήσει στη Νέα Δημοκρατία έτσι όπως πάμε. Κοιτάξτε, τελειώνει η συζήτηση. Τώρα προκαλείται και εγώ. Όχι, το καλό. Έχετε και μεγάλες ιδεολογικές διαφορές και είναι ανεπίτρεπτο. Με την προϋπόθεση ότι στις εθνικές εκλογές θα πάνε με άλλο κόμμα. Ούτε Νέα Δημοκρατία, ούτε Πασόκ. Κάπως αλλιώς. Ήθελα, ναι, ας τα πάρει το ποτάμι, έτσι. Ο Βενιζέλος πρέπει να έχει πάθει 7 εμφράγματα σήμερα, έτσι. Γιατί καταλαβαίνεις να του λένε, συναντήθηκε με τον Παπανδρέου. Είναι ποτέ δυνατόν. Λοιπόν, ελπίζοντας ότι δεν δημιουργήσαμε μεγάλο πανικό, να σου ευχηθώ κι εγώ καλό μήνα. Απρίλης είναι άνοιξη-άνοιξη. Έτσι δεν λέει, Απρίλη μου καλέ και Μάη μυρωδάτε. Και να ολοκληρώσουμε την εκπομπή. Μου επιτρέπετε να υποβάλω. Να, ακόμα μηνύματα έρχονται για τη συνάντηση Παπανδρέου Σαμαρά. Έχουν τρελαθεί. Αυτό σημαίνει ότι και το Πασόκ ακόμα προκαλεί είδηση. Άρα ακόμα εδώ είναι. Απλώς χρειάζεται μια διαφορετική μορφή αντιμετώπιση. Σωστά. Να πούμε και το θετικό. Θα σκεφτώ πω αστείο ήταν. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έτσι.
Εδώ ακούω ότι έχετε κάνει, ήσασταν στην Κύπρο. Ναι, να στείλω πολλά φιλιά στην Κύπρο. Mm. Γιατί ήταν να παίξουμε για μια εβδομάδα και χάρη στον κύριο Στάθη Ψάλτη, γιατί στη δουλειά είναι αυστηροί οι κανόνες, άλλωστε προσωπικά. Και πέρα από ποπό, Παναγιά μου. Και χάρη στον κύριο Στάθη Ψάλτη. Όταν ανέβω στη σκηνή, τη δάσκαλος είναι. Ναι. Με κάνει και κλαίω. Μετά από 18 χρόνια. Χειρότερα μετά από 18. Έχει πολλές απαιτήσεις. Και μετά την Κύπρο. Και είμαι πολύ ευτυχισμένη γιατί δεν θα βλέπα τέτοιο κόσμο σε θέατρο στη ζωή μου ποτέ. Χάρη στον κύριο Στάθη Ψάλτη τον είδα και είχα την τιμή να παίξω σε αυτό το κόσμο. Εμείς αγαπήσαμε έτσι, δεν κάναμε έτσι. Την αλήθεια λέω, αφού παίζαμε σε συναντριακά κέντρα, δεν χωρούσε το θέατρο. Πήγαμε για μια εβδομάδα και μείναμε 40 μέρες. 45, τις μέτρησα. Λέω και εμείς αγαπήσαμε, αλλά δεν κάναμε έτσι, συνεχίζω. Επίσης λοιπόν, κύριε Τριανταφυλόπουλε, που ακούσατε και κάνατε έτσι, μην τα βγάλω όλα στη φόρα τώρα. Α, έτσι, τέτοιο πράγμα. Ντοκουμέντα έχω στο χέρι. Όπου θα πάω στο σπίτι. Στην επόμενη εκπομπή. Θα πάω στο σπίτι που θα ροχαλίζει άλλη να τη σιδερώσω. Θα της πω 18 χρόνια και λέει πρίγκιπά μου, πώς σας είπε. Λουλουδάκι Αγγελάκι μου. Αγγελάκι μου. Να ρωτήσω και κάτι. Ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας μετά από 18 χρόνια? Γιατί κάτι διάλογο συμβαίνει, δεν μπορεί. Εγώ σε 18 χρόνια θα είχα πάρει 8 διαζύγια. Και εσείς είστε αγγελάκι μου, πρίγκιπά μου. Τι συνέβη? Αυτή είναι η αγάπη. Αυτό είναι ο έρωτας. Ο σεβασμός, η κατανόηση και η συζήτηση. Συμβιβασμός. Συμβιβασμός. Ναι, γιατί όχι. Καλό είναι και αυτό. Δεν τσακώνεστε ποτέ? Ωμέ, καλέ. Και πώς θα βρίσκεται? Τσακωνόμαστε. Πώς θα βρίσκουμε? Όμορφα, αγγελικά. Καλά, ο Στάθης έχει Αλτσχάιμερ, ξέρω, τα ξεχνάει όλα εσείς. Εγώ έχω μεγαλύτερο Αλτσχάιμερ, γιατί από τον έρωτά μου, δεν βλέπω τίποτα. Ναι, τέτοια πράγματα συμβαίνουν στον κόσμο. Τώρα πεινάω κι εγώ για άλλα πράγματα. Είμαι πολύ τυχερή, κύριε Τριανταφυλόπουλε, μπορώ να το πω. Πολύ τυχαίο. Και εγώ άτυχος, όσο δεν φαντάζεστε. Μπορώ να το πω και ρε Μπιμπίλα. Πάντως να σου πω ότι όσο καιρό παίξαμε μαζί, η Χριστίνα ήταν στην κουίντα και τον παρακολουθούσε έτσι. Δεν κουλιόταν από την κουίντα. Δεν κάνει μαγικά, δεν μπορεί. Τώρα μου ήρθε ένα θέμα. Μάλλον. Στην Αγγλία, δεν ξέρω αν το ακούσετε, νομιμοποιήθηκε ο γάμος των ανδρών. Μάλιστα. Άνδρος με άνδρο. Διότι λέει ότι ο νόμος δεν μπορεί να επέμβει στην αγάπη. Δηλαδή εγώ τώρα, Μάκη μου, πώς θα πω, ας πούμε, αγαπάω τη σκυλίτσα μου. Εντάξει. Μπορεί να την παντρευτείς. Μπορώ να την παντρευτώ. Για ανθρώπους μιλάει ο νόμος. Όχι. Δεν μιλάει, Όχι. Για πάσης είδους αγάπη. Έτσι είναι ο νόμος ο αγγλικός. Δεν επεμβαίνει. Ωραία. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή, όταν είδα στην τηλεόραση άντρες χεράκι-χεράκι να φιλιώνται μπροστά στην κάμερα. Και οι μαμάδες και οι μπαμπάδες. Και οι μαμάδες δίπλα και οι γιαγιάδες να χειροκροτάνε και να κλαίνε. Συμβαίνει και πάλι. Εγώ αναρωτιόμουν και φώναζα στην τηλεόραση, ποια είναι η νύφη? Πείτε μου τη νύφη να καταλάβω. Θα σου πω κάτι. Επειδή είμαι οπαδός. Δεν είμαι ρατσιστής προς Θεού. Ναι, απλά αλλά διακομωδώ κάτι που είδα. Θα σας πω κάτι. Είμαι οπαδός του απόλυτου σεβασμού στη διαφορετικότητα και στις επιλογές ερωτικές των ανθρώπων. Κι εγώ. Όντως η κοινωνία μας δεν είναι πολύ έτοιμη και ούτως ώστε να έχει προετοιμάσει και τα παιδιά της, βλέποντας δύο γυναίκες, δύο άντρες να φιλούνται έξω, να μην σοκάρονται. Ναι. Αυτό είναι ένα θέμα. Και νομίζω ότι όπως η κοινωνία μας δεν ήταν έτοιμη κάποτε να δει γυμνιστές και θεωρούσα πολύ προκλητικό, κάποιες φίλες μου σου είχα βάλει χοντρό χέρι να πηγαίνεις τώρα σε ένα νησάκι με χωρικούς ψαράδες και τα πετάς όλα. Ήταν υπερβολικό. Πήγαινε κάντο εκεί που το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι αφού το έχεις ανάγκη. Σίγουρα όμως, αν εδώ μου είχατε ένα μαντράχαλο αντί για τη Χριστίνα και τη λέγατε Αγγελούδη μου, Μπουμπούκο μου και πρίγκιπά μου, εντάξει, δεν θα ζήλευα μεν. Αλλά, ναι, το μπουμπούκο είναι από αλλού. Το πρίγκιπά μου. Εντάξει. Και το αγγελάκι μου. τώρα φαντάζεστε να έχει το Μιχάλη εδώ και να του λέγε πρίγκιπά μου, αγγελάκι μου. Για πες μου μια... Ωραίο θα ήταν. Πες μου μια επωνυμία, μια επωνυμία δική σου που θα μπορούσες να της πεις. Τι επωνυμία? Κάτι δικό σου. Πώς θα έτσι όπως τη βλέπεις. Έτσι όπως τη βλέπεις. Ναι. Πώς τη χαρακτηρίζεις? Χριστίνα. Ναι. Γιατί πώς θα γυρίσω σπίτι μετά?
τέτοιες χαζομάρες. Εγώ δεν είμαι. Κύριε, μιλάτε με ένα βετεράνο με δύο διαζύγια. Κάτσε να λέω ότι δεν σε ερλούμπιζε. Εγώ να πάω, να πάω τις παλιάρες μου μετά. Επειδή εσείς θα κοιμάστε και θα είστε αγαπημένοι και ερωτευμένοι στο κρεβάτι. Τολμάω εγώ να πω τέτοια πράγματα. Ξεχάστε τα αυτά. Λοιπόν, κυρία μου, τέλειωσε ο διάλογος. Τα μάθαμε τα μυστικά. Δεν μπορέσαμε να καταλάβουμε πώς το έχετε καταφέρει. Αλλά εγώ σας ζηλεύω με την καλή έννοια, γιατί είναι πολύ ωραίο να βλέπεις τόσο ερωτευμένους και αγαπημένους ανθρώπους. Ευχαριστούμε πολύ. Το έχω δει σε δικούς μου. Ευχαριστούμε. Και πραγματικά πάρα σας αξίζει ένα τεράστιο μπράβο. Ό,τι και αν κάνετε στη ζωή, το πιο σημαντικό είναι ότι 18 χρόνια είστε τόσο φρέσκοι, μα τόσο φρέσκοι, που θα σας ζήλευε οποιοδήποτε. Με την καλή έννοια, όχι να ψωπείς κατσίκα του γείτονα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Εύχομαι αυτό που κάνει η Άννα Φόνσο να το μιμηθούν και άλλες τάξεις, και άλλες συντεχνίες, και άλλες ομάδες, και άλλοι άνθρωποι να γίνει, να είναι ένα πρότυπο για την κοινωνία μας, η οποία ζει σε συνθήκες πολέμου αυτή τη στιγμή και ο εχθρός δεν είναι ορατός όπως ήταν με τους Γερμανούς, όπως ήταν με τους Τούρκους, όπως ήταν με τη Χούντα, όπως ήταν με καθεστώτα τα οποία ταλαιπώρησαν τον τόπο. Δεν είναι ορατός ο εχθρός. Και το χρήμα δεν έχει ούτε πατρίδα, ούτε χρώμα. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ο ένας κοντά στον άλλον και κυρίως όλοι μαζί κοντά σε αυτούς οι οποίοι δυσκολεύονται. Ο μεγάλος Φελίνη που είχατε τύχει να τον γνωρίσω, το επαναλαμβάνω, έλεγε τέχνη είναι να δίνεις να παίρνουν ξέρουν όλοι. Μεγάλος, ο αγαπημένος τέχνη Φελίνη. Είναι να δίνεις να παίρνουν έτσι. Ξέρουν έτσι. Όλοι. Έτσι. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Και εμείς 20 έως 30 του μηνός στην Κρήτη, στην πατρίδα μου. Α, θα παίζουμε. Από την Κρήτη είσαστε. Ναι. Αν τα πω γρήγορα, νόμιζα ότι τελειώναμε. Συγγνώμη. Από ποιο μέρος? Εγώ είμαι από Μύρες. Από τις Μύρες. Ναι, από μπάς. Και θα πάτε, βαβάκα. Θα πάτε στο χωριό. Ναι, ναι, βεβαίως. Στο γυναικοχώρι. Ναι, ναι. Ωραία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ για όλα. Και εσείς που είχατε το κουράγιο να μας παρακολουθήσετε μέχρι αυτή την ώρα, ραντεβού την Πέμπτη στη Ζούγκλα. Καλή σας ημέρα.